Λοιπόν, πέμπτο take νομίζω, πολύ όμορφο, και δεύτερο βίντεο στο κανάλι. Πώς το λέμε, αυτό σηματοδοτεί την αρχή μιας μικρής σειράς που θα τρέξω για μερικούς μήνες τώρα, κατά την οποία θα μεταφράζω και θα ηχογραφώ ένα κεφάλαιο κάθε φορά της φιλοσοφίας της μιζέριας, το θα έλεγα δεύτερο πιο διάσημο έργο του πατέρα του αναρχισμού Πιέρ Ζωσέφ Προυντών. Είναι ένα από τους αγαπημένους μου διανομένους, αν όχι ο αγαπημένος μου, και συνεπώς νομίζω ότι θα ήταν καλή αρχή για το κανάλι να εστιαστώ σε διάφορα είδη περιεχομένου περί αυτού. Θέλω να ευχαριστήσω τον Σάινθελς, καλό μου φίλο Θεσσαλονικιώτη, για την βοήθεια, ας πούμε, στην διόρθωση διαφορετικών τυπογραφικών λάθων με το κείμενο. Πέρα από αυτό που μου έχει δείξει ένα σχετικά καλό αλαμπατήρικο editing software για το Linux που μπορώ να εκμεταλλευτώ για να κάνω τα βίντεο λιγότερο σκατά. Και τελικά θέλω να ευχαριστώ που δόρισε και τη φωνή του για το δεύτερο τμήμα της εισαγωγής. Εφόσον είμαι ήδη εγώ αρκετά κακός σε όλο αυτό το voice acting ή οτιδήποτε άλλο και χρειάζομαι όσο περισσότερη βοήθεια μπορώ να πάρω. Μην καθυστερώντας την όλη διαδικασία άλλο, ας αρχίσουμε. Πριν εισχωρήσουμε πάνω στο το σύστημα των οικονομικών αντιφάσεων ή αλλιώς η φιλοσοφία της μιζέριας, τόμος Α, του Πιέρ Ζωσέφ Προυντών. Εισαγωγή. Η υπόθεση ενός Θεού. Πριν εισχωρήσουμε πάνω στο κύριο θέμα αυτών των νέων απομνημονευμάτων, πρέπει να εξηγήσω μια υπόθεση που αδιαμφισβήτητα θα φανεί περίεργη, αλλά που στην απουσία της οποίας είναι αδύνατο για μένα να προχωρήσω καταληπτά. Εννοώ την υπόθεση ενός Θεού. Το να υποθέσεις τον Θεό, θα λεχθεί, είναι να τον απορρίψεις. Γιατί δεν τον επιβεβαιώνεις? Είναι δικό μου το φταίξιμο εάν η πίστη στην θεϊκότητα έχει καταντήσει ύποπτη άποψη? Εάν η απλή υποψίαση ενός ύψιστου όντως είναι ήδη καταγραμμένη σε αναπόδειξη ενός αδύναμου μυαλού? Και αν από όλες τις φιλοσοφικές ουτοπίες αυτή είναι η μόνη που ο κόσμος δεν ανέχεται πια? Είναι δικό μου το φταίξιμο που η υποκρισία και η ηλιθιότητα κρύβεται παντού πίσω από αυτή την άγια φόρμουλα? Άσε έναν δημόσιο εκπαιδευτικό να υποθέσει την ύπαρξη μέσα του σύμπαν μιας άγνωστης δύναμης που κυβερνάει ήλιος και άτομα και που κρατά όλο το μηχάνημα εν κινήσει. Με αυτόν, αυτή η υπόθεση εξ ολοκλήρου άσκοπη είναι τελείως φυσική. Την δέχονται, την ενθαρρύνουν. Κοιτάξτε την έλξη. Μια υπόθεση που ποτέ δεν θα επαληθευτεί, αλλά που, έτσι κι αλλιώς, είναι η δόξα του δημιουργού της. Αλλά όταν, για να εξηγήσω την ροή των ανθρώπινων γεγονότων, υποθέτω με κάθε επιφύλαξη την παρέμβαση ενός Θεού, είναι βέβαιο ότι θα συγκλονίσω την επιστημονική σοβαρότητα και θα θίξω τα κριτικά αυτιά. Σε τέτοια τόσο υπέροχη έκταση έχει δυσφημίσει η ευσέβειά μας την πρόνοια. Τόσα κόλπα έχουν παιχτεί διαμέσου αυτού του δόγματος ή ψέματος από τσαρλατάνους κάθε χρειάς. Έχω δει τους θεϊστές στην εποχή μου και η βλασφημία έχει περιπέξει στα χείλια μου. Έχω μελετήσει την πίστη του λαού, αυτού που ο Μπριντέν κάλεσε τον καλύτερο φίλο του Θεού, και έχω τρεμολιάξει μπροστά από την άρνηση που ήταν έτοιμη να μου ξεφύγει. Βασανισμένος από συγκρουόμενα αισθήματα, επικάλεσα την λογική. Και είναι η λογική που, ανάμεσα σε τόσες δογματικές αντιφάσεις, τώρα επιβάλλει αυτή την υπόθεση πάνω μου. Ο εκ των προτέρων a priori δογματισμός, εφαρμόζοντας τον εαυτό του πάνω στον Θεό, έχει αποδειχτεί άκαρπος. Ποιος ξέρει πού θα μας οδηγήσει στην σειρά της αυτή η υπόθεση? Θα εξηγήσω τότε πως, μελετώντας την ησυχία της καρδιάς μου και μακριά από κάθε ανθρώπινο συλλογισμό, το μυστήριο των κοινωνικών επαναστάσεων, ο Θεός, το μεγάλο άγνωστο, έχει γίνει για μένα μια υπόθεση. Εννοώ ένα απαραίτητο διαλεκτικό εργαλείο. Λοιπόν, τμήμα 1. Εάν ακολουθήσω την Θεός ιδέα στις διαδοχικές της μεταμορφώσεις, βρίσκω πως η ιδέα αυτή είναι αξιοσημείωτα κοινωνική. Με αυτό εννοώ πως είναι πιο πολύ μια συλλογική πράξη πίστεως παρά μια ατομική σύλληψη. Τώρα, πώς και από ποιες συνθήκες παράγεται αυτή η πράξη πίστεως? Αυτό το σημείο χρειάζεται να καθορίσουμε. Από αυτή την ηθική και διανοητική οπτική γωνία, η κοινωνία ή αλλιώς ο συλλογικός άνθρωπος είναι ιδιαίτερα διακρινόμενη από το άτομο μέσω του αυθορμητισμού της πράξης. Με άλλα λόγια, το ένστικτο.
Ενώ το άτομο υπακούει ή φαντάζεται ότι υπακούει μόνο αυτά τα κίνητρα που του είναι πλήρως συνειδητά και που βασιζόμενο στα οποία μπορεί κατά βούληση να συμφωνήσει, να διαφωνήσει, να δράσει, ενώ με μία λέξη πιστεύει τον εαυτό του ελεύθερο και ακόμα πιο ελεύθερο όταν ξέρει ότι κατέχει οξύτερες συλλογιστικές δυνατότητες και περισσότερες πληροφορίες, η κοινωνία κυβερνάται από ορμές που, με την πρώτη όψη, δεν εκθέτουν καμία προσοχή και κανέναν σχεδιασμό, αλλά που σταδιακά φαίνονται να καθοδηγούνται από μια ανώτερη δύναμη που υπάρχει έξω από την κοινωνία και που την σπρώχνει ασταμάτητα προς έναν άγνωστο σκοπό. Η καθίδρυση μοναρχιών και πολιτιών, ταξικών διακρίσεων, δικαστικών θεσμών κτλ. Είναι τόσες πολλές εκδηλώσεις αυτού του κοινωνικού αυθορμητισμού, το να επισημάνεις τις συνέπειες του οποίου είναι πολύ πιο εύκολο από το να διακρίνεις την αρχή του και να παρουσιάσεις την αιτία του. Η όλη προσπάθεια, ακόμα και αυτών που, ακολουθώντας τον Μποσιέ, Βίκο, Χέρντερ και Χέγκελ, αφοσίωσαν τον εαυτό του στην φιλοσοφία της ιστορίας, είχε σκοπό μέχρι τώρα να αποδείξει την παρουσία μιας προνοιακής μοίρας που προεδρεύει πάνω από όλες τις κινήσεις του ανθρώπου. Και παρατηρώ σε αυτή την σύνδεση πως η κοινωνία ποτέ δεν αποτυχάνει να εκφράσει την ιδιοφυΐα της πριν από την δράση, σαν να ευχόταν οι δυνάμεις απάνω να όριζαν αυτό που ο ίδιος της ο αυθορμητισμός έχει αποφασίσει. Οι κληρώσεις, τα μαντεία, οι θυσίες, η λαϊκή επιδοκιμασία, οι δημόσιες προσευχές είναι οι πιο συνηθισμένες μορφές αυτών των αργοπορημένων διαβουλεύσεων της κοινωνίας. Αυτή η μυστηριώδης λειτουργία, εξ ολοκλήρου ενστικτώδης και ας πούμε υπερκοινωνική, σπάνια και καθόλου αντιληπτή στους ανθρώπους, αλλά που αιωρείται πάνω από την ανθρωπότητα σαν μια παραδειγματική ιδιοφυΐα, είναι η πρωταρχική αλήθεια όλης της ψυχολογίας. Τώρα, αντιθέτως με άλλα ζωικά είδη, που, σαν αυτόν, κυβερνούνται ταυτοχρόνως από ατομικές θελήσεις και συλλογικές ορμές, ο άνθρωπος έχει το προνόμιο να παρατηρεί και να διορίζει στο δικό του μυαλό το ένστικτο ή αλλιώς φάτουμ που τον οδηγά. Θα δούμε αργότερα πως κατέχει επίσης τη δύναμη να προβλέψει και ακόμα να επηρεάσει τα διατάγματά του. Και η πρώτη πράξη του ανθρώπου, γεμάτος με και παρασυρμένος από τον ενθουσιασμό της Θείας Πνοής, είναι να λατρέψει την αόρατη πρόνοια που νιώθει ότι στηρίζεται σε και που αποκαλεί Θεό, δηλαδή ζωή, ον, πνεύμα ή ακόμα απλότερα εγώ, αφού όλες αυτές οι λέξεις στις αρχαίες γλώσσες είναι συνώνυμες και ομόφωνες. «Νίνουν δεύρο διαθόμεθα διαθήκην», ο Θεός είπε στον Αβραάμ, «εγώ τε και εσύ», και στον Μωυσή, «εγώ ημί ο ον, ούτως έρης τους Ιούς Ισραήλ, ο ον απεστάλκε με προς ημάς». Αυτές οι δύο λέξεις, το «ον» και «εγώ», έχουν στην αρχική γλώσσα, την πιο θρησκευτική που οι άνθρωποι έχουν ποτέ μιλήσει, το ίδιο χαρακτηριστικό. Αναφέρεται στα εβραϊκά. Αλλού, όταν ο Ιεχωβάς, δρώντας ως νομοθέτης δια της εργαλοποίησης του Μωυσή, επιβεβαιώνει την αιωνιότητά του και ορκίζεται στην ίδια του την ουσία, χρησιμοποιεί σαν μία μορφή όρκου το «εγώ» ή αλλιώς με διπλάσια δύναμη «εγώ το ον». Έτσι, ο Θεός των Εβραίων είναι ο πιο προσωπικός και βολητικός από όλους τους θεούς και κανένας δεν εκφράζει το ένστικτο της ανθρωπότητας καλύτερα από αυτόν. Ο Θεός εμφανίστηκε στον άνθρωπο τότε ως ένα εγώ, ως μια καθαρή και μόνιμη ουσία, τοποθετώντας τον εαυτό του μπροστά του όπως ένας μονάρχης μπροστά από τον υπηρέτη του και εκφράζοντας τον εαυτό του τώρα μέσα από το στόμα των ποιητών, των νομοθέτων και των μάντεων, Μούσα, νόμος, νούμεν, τώρα μέσα από την λαϊκή φωνή, vox populi, vox dei. Αυτός μας βοηθάει, ανάμεσα σ' άλλα, να εξηγήσουμε την ύπαρξη αληθινών και ψεύτικων μάντεων. Τον λόγο που τα άτομα που απομονώνονται από την γέννα δεν αποκτούν από τον εαυτό τους την ιδέα του Θεού, όταν πρόθυμα την αντιλαμβάνονται με το που τους παρουσιαστεί από τον συλλογικό νου. Τον λόγο τελικά που στάσιμες φυλές, σαν τους Κινέζους, τελειώνουν χάνοντάς το. Καταρχάς, όσον αφορά τους μάντις, είναι ξεκάθαρο πως όλη η ακρίβειά τους βασίζεται πάνω στην παγκόσμια συνείδηση που τους εμπνέει. Και όσον αφορά την ιδέα του Θεού, παρατηρείται εύκολα ο λόγος που η απομόνωση και το status quo είναι παρόμοιο θανατηφόρα για αυτήν. Στο ένα χέρι, η απουσία της επικοινωνίας κρατάει το νου απορροφημένο στον ζωικό στοχασμό του εαυτού. Στ' άλλο, η απουσία της κίνησης που σταδιακά
αλλάζει την κοινωνική ζωή σε μηχανική ρουτίνα, τελικά εξαλείφει την ιδέα της βούλησης και της πρόνοιας. Παράξενο γεγονός. Η θρησκεία που φθήρεται δια της προόδου καταστρέφεται επίσης δια της αδράνειας. Παρατηρείται επίσης πως προσδίδοντας την αόριστη και αντικειμενικοποιημένη συνείδηση ενός καθολικού λόγου την πρώτη αποκάλυψη της θεότητας, προϋποθέτουμε απολύτως τίποτα σχετικά με την πραγματικότητα ή μη πραγματικότητα του Θεού. Ακριβέστερα, ομολογώντας πως ο Θεός δεν είναι τίποτα παρά το συλλογικό ένστικτο ή ο καθολικός λόγος, έχουμε ακόμα να μάθουμε τι είναι αυτός ο καθολικός λόγος καθ' αυτός. Επειδή, όπως θα δείξουμε άμεσα, ο καθολικός λόγος δεν είναι δοσμένος μέσα από τον ατομικό λόγο, με άλλα λόγια, η γνώση των κοινωνικών νόμων ή η θεωρία των συλλογικών ιδεών, αν και συνάγεται από τις θεμελιακές έννοιες του καθαρού λόγου, είναι παρόλα αυτά εξ ολοκλήρου εμπειρική και ποτέ δεν θα ανακαλυπτόταν εκ των προτέρων διαμέσου της παραγωγικής λογικής, της επαγωγής ή της σύνθεσης. Από το οποίο προκύπτει πως ο καθολικός λόγος, που θεωρείται η πηγή αυτών των νόμων, ο καθολικός λόγος που υπάρχει, σκέφτεται, εργάζεται μέσα σε μια ιδιαίτερη σφαίρα και ως μια πραγματικότητα ξεχωριστή από τον καθαρό λόγο, ακριβώς όπως το πλανητικό σύστημα, αν και δημιουργημένο αναλόγως με τους νόμους των μαθηματικών, είναι μια πραγματικότητα διαφορετική από τα μαθηματικά, η ύπαρξη της οποίας δεν θα μπορούσε να είχε συναχθεί μόνο από τα μαθηματικά, συνεπάγεται τότε, λέω, πως ο καθολικός λόγος είναι στις σύγχρονες γλώσσες ακριβώς αυτό που οι αρχαίοι αποκαλούσαν Θεό. Το όνομα έχει αλλάξει. Τι γνωρίζετε για το περιεχόμενο? Ας ιχνηλατήσουμε τώρα την εξέλιξη της θεϊκής ιδέας. Το ύψιστο όν, όταν υποτεθεί από μια κύρια μυστική κρίση, ο άνθρωπος αμέσως γενικοποιεί το υποκείμενο με ένα άλλο μυστικισμό, την αναλογία. Ο Θεός, ας πούμε, δεν είναι ακόμα παρά ένα σημείο, κατευθείαν θα γεμίσει τον κόσμο. Όσο αισθανόμενος το κοινωνικό του εγώ ο άνθρωπος χαιρέτησε τον συγγραφέα του, τόσο βρίσκοντας αποδείξεις του σχεδιασμού και της πρόθεσης στα ζώα, στα φυτά, στις πηγές, στους μετεωρίτες και σε ολόκληρο το σύμπαν, αποδίδει σε κάθε ιδιαίτερο αντικείμενο και ύστερα στο σύνολο μια ψυχή, ένα πνεύμα ή μια ιδιοφυΐα που προεδρεύει πάνω τους. Ακολουθώντας αυτή την επαγωγική διαδικασία της αποθέωσης από την υψηλότερη κορυφή της φύσης, που είναι η κοινωνία, έως και τις ταπεινότερες μορφές της ζωής, την ακίνητη και ανόργανη ύλη, από το συλλογικό του εγώ, θεωρούμενος ο ανώτερος πόλος της κτήσης, έως το τελευταίο άτομο της ύλης, ο άνθρωπος επεκτείνει τότε την ιδέα του Θεού, δηλαδή την ιδέα της προσωπικότητας και της νοημοσύνης. Ακριβώς όπως ο ίδιος ο Θεός επέκτηνε τα ουράνια, όπως μας λέει το βιβλίο της Γενέσεως. Δηλαδή δημιούργησε το χώρο και τον χρόνο, το κριτήριο κάθε πράγματος. Έτσι, χωρίς Θεό ή πρωτομάστορα, το σύμπαν και ο άνθρωπος δεν θα υπήρχαν. Αυτή είναι η κοινωνική εξομολόγηση της πίστης. Αυτή είναι η κοινωνική εξομολόγηση της πίστης. Αλλά συνάμα χωρίς τον άνθρωπο ο Θεός δεν θα εννοούνταν. Ή αλλιώς, για να καλύψουμε το διάστημα, ο Θεός δεν θα ήταν τίποτα. Εάν η ανθρωπότητα χρειάζεται έναν συγγραφέα, ο Θεός και οι θεοί ισότιμα χρειάζεται έναν αποκαλυπτή. Η θεογονία, η ιστορία του παραδείσου, της κολάσεως και των κατοίκων τους, αυτά τα όνειρα του ανθρώπινου μυαλού είναι αντίστοιχοι του σύμπαντος, το οποίο κάποιοι φιλόσοφοι με την σειρά τους έχουν αποκαλέσει το όνειρο του Θεού. Και πόσο μεγαλοπρεπής αυτή η θεολογική δημιουργία, το έργο της κοινωνίας. Το έργο του δημιουργού έχει εξαλειφθεί. Αυτό που αποκαλούμε παντοδυναμία κατακτήθηκε και για αιώνες η μαγεμένη φαντασία των θνητών είχε στραφεί μακριά από το θέαμα της φύσης χάρη στον διαλογισμό των Ολύμπιων θαυμάτων. Ας κατεβούμε από αυτή την φαντασιόπληκτη περιοχή. Η ανελαίητη λογική χτυπά την πόρτα. Οι απέσιες ερωτήσεις της απαιτούν μια απάντηση. Τι είναι ο Θεός, μας ρωτάει. Πού βρίσκεται, ποια είναι η έκτασή του, ποιες οι ευχές του, ποιες οι δυνάμεις, ποιες οι υποσχέσεις. Και εδώ, στο φως της ανάλυσης, όλες οι θεότητες του παραδείσου, της γης και της κολάσεως είναι μειωμένες σε ένα άειλο, ανέστητο, ακίνητο, ακατανόητο, αόριστο, δεν ξέρω τι, συντομολογώντας σε μια άρνηση όλων των χαρακτηριστικών της ύπαρξης. Στην πραγματικότητα, αν ο άνθρωπος αποδίδει σε ένα αντικείμενο κάποιο ιδιαίτερο πνεύμα, ιδιοφυΐα, ή αν συλλήπτεται το σύμπαν ως κυβερνημένο από μια δύναμη μοναδική, αυτό σε κάθε περίπτωση απλά υποθέτει μια απόλυτη, χωρίς κριτήρια, δηλαδή μια αδύνατη ύπαρξη, έτσι ώστε να παράξει την οποία εξήγηση για κάθε φαινόμενο που κρίνει ασύλληπτο πάνω σε οποιαδήποτε άλλη υπόθεση. Το μυστήριο του Θεού και του Λόγου, έτσι ώστε να καταστήσει το αντικείμενο της ιδεολατρείας του όλο και πιο λογικό, ο πιστός του αρνείται διαδοχικά κάθε ουσία που τον καθιστά πραγματικό.
και μετά από θαυμαστικές παρουσιάσεις της λογικής και ιδιοφυΐας του, τα χαρακτηριστικά του κατεξοχήν όντως ανακαλύπτεται ότι είναι ταυτόσιμο με αυτά της ανυπαρξίας. Αν η εξέλιξη είναι αναπόφευκτη και μοιραία, ο αθεισμός βρίσκεται στο πάτο κάθε θεοδικίας. Ο αθεισμός βρίσκεται στο πάτο κάθε θεοδικίας. Ας προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε αυτή την πρόοδο. Ο ίδιος ο Θεός, πλάστης των όλων, δεν δημιουργείται από την συνείδηση νωρίτερα. Με άλλα λόγια, χωρίς καθυστέρηση, εξυψώνουμε τον Θεό από την ιδέα του κοινωνικού εγώ στην ιδέα του κοσμικού εγώ. Από όταν αμέσως ο στοχασμός μας αρχίζει να τον διαμελίζει υπό την πρόφαση του τον τελειοποιεί. Το να τελειοποιήσει την ιδέα του Θεού, το να εξαγνίσει το θεολογικό δόγμα, είναι η δεύτερη παρέστηση του ανθρώπινου είδους. Το πνεύμα της ανάλυσης, αυτός ο ακούραστος σατανάς που συνεχόμενα ρωτάει και απορρίπτει, πρέπει εν τέλει κάποτε να ψάξει να βρει απόδειξη για τα θρησκευτικά δόγματα. Τώρα, εάν ο φιλόσοφος καθορίσει την ιδέα του Θεού ή αν την διακηρύξει ακαθόριστη, εάν την προσεγγίσει με την λογική του ή αν υποχωρήσει από αυτήν, λέω εγώ ότι αυτή η ιδέα δέχεται ένα πλήγμα. Και εφόσον είναι αδύνατος στοχασμός, οι υποθέσεις να σταματήσουν, η ιδέα του Θεού πρέπει τελικά να εξαφανιστεί. Τότε το αθεϊστικό κίνημα είναι η δεύτερη φάση του θεολογικού δράματος. Και αυτή η δεύτερη φάση ακολουθάει την πρώτη, όπως το αιτιάτο την αιτία. Τα ουράνια διακηρύττουν την δόξα του Θεού, λέει ο ψαλμοδός. Ας προσθέσουμε και η μαρτυρία τους τον εκθρονίζει. Σίγουρα, αναλόγως με όσα ο άνθρωπος παρατηρεί τα φαινόμενα... νομίζει ότι διακρίνει ανάμεσα στη φύση και τον Θεό διαμεσολαβητές, σαν τις σχέσεις αριθμού, μορφής και διαδοχής, οργανικούς νόμους, εξελίξεις, αναλογίες, σχηματίζοντας μια ολοφάνερη σειρά εκδηλώσεων που σταθερά παράγουν ή προκαλούν η μία την άλλη. Παρατηρεί ακόμα ότι στην ανάπτυξη αυτής της κοινωνίας στην οποία είναι μέλος, οι ιδιωτικές βουλήσεις και οι συνεταιριστικές διαβουλεύσεις έχουν κάποια επιρροή. Και θα πει στον εαυτό του ότι το μεγάλο πνεύμα δεν επιδρά στον κόσμο, αλλά έμεσα, από αντιληπτά μέσα ή όργανα και χάρη σε νόμους. Και επαναλαμβάνοντας αντίστροφα την διαδρομή του στην αλυσίδα των αποτελεσμάτων και ενετιών, βάζει στο άκρο σαν αντίβαρο τον Θεό. Ένας ποιητής έχει πει «Par de la tout les cieux, la Dieu dessus réside». Να πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα, άμα το πρόφερα αυτό σωστά, καλό Google Translate. Έτσι, στο πρώτο βήμα της θεωρίας, το ύψιστο όν είναι μειωμένο στη λειτουργία μιας κινητήριας δύναμης, ενός κεντρικού μοχλού, ενός αγρογωνιαίου λίθου ή, αν μια ακόμα πιο τετριμένη σύγκριση μου επιτραπεί, ενός συνταγματικού ηγεμόνα, βασιλεύοντας χωρίς να κυβερνάει, ορκίζοντας να υπακούει τον νόμο και διορίζοντας υπουργούς για να τον εκτελέσουν. Αλλά υπό την επιρροή μιας οπτασίας που τον σαγηνεύει, ο θεϊστής βλέπει σε αυτό το γελίο σύστημα μόνο μια νέα απόδειξη της υπεροχής του ειδόλου του, το οποίο κατά την γνώμη του χρησιμοποιεί τα δημιουργήματά του ως εργαλεία της δυνάμεώς του και προκαλεί την σοφία των ανθρώπινων όντων να ταρακουνηθεί από το μεγαλείο του. Γρήγορα, ανικανοποιητός με το περιορισμό της δύναμης του αιωνίου, ο άνθρωπος, αυξανόμενα θεοκτονικός στις τάσεις του, επιμένει να την μοιράσει. Εάν είμαι ένα πνεύμα, ένα συνειδητό εγώ, εκφράζοντας ιδέες, συνεχίζει ο θεϊστής, εγώ συνεπώς είμαι κομμάτι της απόλυτης ύπαρξης. Είμαι ελεύθερος, δημιουργικός, αθάνατος, ίσως με τον Θεό. Cogito ergo sum, σκέφτομαι, άρα είμαι αθάνατος. Αυτό είναι το επακόλουθο, η μετάφραση του ergo sum qui sum, η φιλοσοφία αναλόγως με την βίβλο. Η ύπαρξη του Θεού και η αθανασία της ψυχής στήθονται από την συνείδηση στην ίδια κρίση. Εκεί ο άνθρωπος μιλάει στο όνομα του σύμπαντος, στο στήθος του οποίου μεταφέρει το εγώ του. Εδώ μιλάει στο δικό του όνομα. Χωρίς να παρατηρεί ότι σε αυτό το πήγαινε έλα μόνο επαναλαμβάνει τον εαυτό του. Η αθανασία της ψυχής, μια αληθινή διαίρεση της θεϊκότητας που στην ώρα της πρώτης διακήρυξης, φτάνοντας μετά από ένα μακρύ διάστημα, φαινόταν αίρεση σε αυτούς πιστούς στο παλαιό δόγμα, έχει παρόλα αυτά θεωρηθεί το συμπλήρωμα του θεϊκού μεγαλείου, αναγκαστικά προβλεπόμενη από την αιώνια καλοσύνη και δικαιοσύνη. Εκτός εάν η ψυχή είναι αθάνατη, ο Θεός είναι κατανοητός, λένε οι θεϊστές.
ομοιάζονται σε αυτό τους πολιτικούς θεωρητικούς που λογιάζουν την κυριαρχική αντιπροσωπεία και την αδιάκοπη θητεία του αξιώματος θεμελιακά κριτήρια της μοναρχίας. Αλλά η ασυνέπεια των ιδεών είναι όσο ξεκάθαρη όσο η ισοτιμία των δύο δογμάτων είναι ακριβής. Συνεπώς, το δόγμα της Αθανασίας έγινε γρήγορα το εμπόδιο των φιλοσοφικών θεολόγων, που, ακόμα και από τις μέρες του Πυθαγόρα και του Ορφέα, έχουν αναλάβει μάταιες προσπάθειες να εναρμονίσουν οι θεϊκές ιδιότητες με την ανθρώπινη ελευθερία και τη λογική με την πίστη. Ένα νικητήριο θέμα για τους ασεβείς. Όμως η ψευδαίσθηση δεν μπορούσε να υποκύψει τόσο γρήγορα. Το δόγμα της Αθανασίας, ακριβώς για τον λόγο που ήταν περιόριση του αδημιουργήτου όντως, ήταν ένα βήμα μπροστά. Τώρα, αν και ο ανθρώπινος νους εξαπατεί τον εαυτό του μετά από μια μερική απόκτηση της αλήθειας, ποτέ δεν υποχωρεί. Και αυτή η επιμονή στην πρόοδο είναι απόδειξη του αλάθητού του. Κάτι για το οποίο θα δούμε σύντομα φρέσκια απόδειξη. Κάνοντας τον εαυτό του σαν τον Θεό, ο άνθρωπος έκανε τον Θεό σαν τον εαυτό του. Αυτή η συσχέτιση, που για αιώνες είχε μισηθεί, είναι η μυστική πηγή που καθόρισε το νέο μύθο. Στις ημέρες των πατριαρχών ο Θεός έκανε μια συμμαχία με τον άνθρωπο. Τώρα για να ενδυναμώσει την συμφωνία, ο Θεός θα γίνει άνθρωπος. Θα πάρει πάνω του την σάρκα μας, την μορφή μας, τα πάθη μας, τις χάρες μας και τις λύπες μας. Θα γεννηθεί από γυναίκα και θα πεθάνει όπως πεθαίνουμε. Τότε, μετά από αυτόν τον ξεφτυλισμό του αιώνιου, ο άνθρωπος ακόμα θα προσποιηθεί ότι έχει εξυψώσει το ιδεώδες του Θεού που έχει εξυψώσει το ιδεώδες του Θεού του, κάνοντας με λογική μεταστροφή εκείνον που πάντα καλούσε δημιουργό, σωτήρα και λυτρωτή. Η ανθρωπότητα δεν λέει ακόμα «Είμαι ο Θεός». Μια τέτοια ανατροπή θα έπλητε την ευσέβειά της. Λέει «Ο Θεός είναι μέσα μου». Εμμανουήλ, νομπίσκουμ Deus. Και στην στιγμή που η φιλοσοφία με υπερηφάνεια και η καθολική συνείδηση με τρόμο φώναξαν ομόφωνα, οι θεοί αποχωρούν. Εξεκέρε Deus. Μία περίοδο 18 αιώνων ένθερμης λατρείας και υπεράνθρωπης πίστης εγκαινιάστηκε. Αλλά το μοιραίο τέλος πλησιάζει. Η βασιλεία που επιτρέπει τον εαυτό της να περιοριστεί θα τελειώσει με την ηγεμονία των δημαγωγών. Η θεϊκότητα που ορίζεται διαλύεται σε ένα πανδαιμόνιο. Η χριστολατρεία είναι ο τελευταίος όρος αυτής της μακριάς γραμμής της εξέλιξης της ανθρώπινης σκέψης. Οι άγγελοι, οι άγιοι και οι παρθένοι ηγούνται στον παράδεισο με τον Θεό. Λέει, θα το ξαναπώ αυτό, το γάμισα. Λοιπόν, οι άγγελοι, οι άγιοι και οι παρθένοι ηγούνται στον παράδεισο με τον Θεό. Λέει ο κατηχητισμός. Και οι δαίμονες και διεφθαρμένοι κατοικούν στις κολάσεις των αιώνιων βασάνων. Η εξωκοσμική κοινωνία έχει την αριστερά και την δεξιά της. Έχει έρθει η ώρα να ολοκληρωθεί η εξίσωση. Για αυτή τη μυστική ιεραρχία να κατεβεί πάνω στην γη και να εμφανιστεί με τον πραγματικό της χαρακτήρα. Όταν ο Μίλτον παρουσιάζει την πρώτη γυναίκα θαυμάζοντας τον εαυτό της στο συντριβάνι, απλώνοντας τα χέρια της με αγάπη στην εικόνα της, λες και ήθελε να την αγκαλιάσει, ζωγραφίζει κομμάτι-κομμάτι το ανθρώπινο είδος. Αυτός ο Θεός που λατρεύεις, ο άνθρωπε, αυτός ο Θεός που έχεις κάνει καλό, δίκαιο, παντοδύναμο, παντογνώστη, αθάνατο και ιερό, είναι ο εαυτός σου. Αυτό το ιδεώδες της τελειότητας είναι η εικόνα σου, εξαγνισμένη στον λαμπερό καθρέφτη της συνείδησής σου. Ο Θεός, η φύση και ο άνθρωπος είναι τρεις πλευρές ενός και μοναδικού όντος. Ο άνθρωπος είναι ο ίδιος ο Θεός πλησιάζοντας την αυτοσυνείδηση μέσα από χίλιες εξελίξεις. Στον Ιησού Χριστό ο άνθρωπος αναγνώρισε τον εαυτό του ως τον Θεό. Ο χριστιανισμός είναι στην πραγματικότητα η θρησκεία του Θεάνθρωπου. Δεν υπάρχει άλλος Θεός εκτός από εκείνον που είπε στην αρχή εγώ. Δεν υπάρχει άλλος Θεός εκτός από εσένα. Ετούτα είναι τα τελευταία συμπεράσματα της φιλοσοφίας που πεθαίνει αποκαλύπτοντας το μυστικό της θρησκείας μαζί και με το δικό της. Δεύτερο τμήμα, εφόσον ξέχασε να του πει αυτό πριν αρχίσει. My bad. Φαίνεται τότε ότι όλα έχουν τελειώσει. Φαίνεται ότι με την πάυση της λατρείας και μυστικοποίηση της ανθρωπότητας από τον εαυτό της, το θεολογικό πρόβλημα πέφτει στην άκρη. Οι θεοί έχουν φύγει, δεν μείνει τίποτα για τον άνθρωπο παρά να εξαντληθεί και να πεθάνει μέσα στον εγωισμό του. Μα τι τρομερή μοναξιά τυλίγεται γύρω μου και σμπρώχνει τον εαυτό της στα βάθη της ψυχής μου. Η εξύψωσή μου μοιάζει στην καταστροφή μου, και αφού έκανα τον εαυτό μου Θεό, δεν μοιάζω σαν τίποτα παρά μια σκιά. Είναι πιθανό πως είμαι ακόμα ένα εγώ, αλλά είναι πολύ δύσκολο να θεωρήσω τον εαυτό ως το απόλυτο, και αν δεν είμαι το απόλυτο, είμαι μόνο το μισό μιας ιδέας. Μερικοί ειρωνικοί στοχαστές, δεν ξέρω ποιοι, έχουν πει: η λίγη φιλοσοφία οδηγεί μακριά από τη θρησκεία και η πολλή φιλοσοφία μας οδηγεί πίσω σε αυτήν. Αυτή η υπόθεση είναι ντροπιαστικά αληθινή.
Κάθε επιστήμη αναπτύσσεται σε 3 διαδοχικές περιόδους που μπορούν να αποκαλεστούν, συγκρίνοντάς τις με τις μεγάλες περιόδους του πολιτισμού, την θρησκευτική περίοδο, την σοφιστική περίοδο και την επιστημονική περίοδο. Έτσι, η αλχημία αντιπροσωπεύει τη θρησκευτική περίοδο της επιστήμης που ύστερα θα ονομαζόταν χημεία, της οποίας το καθοριστικό σχέδιο δεν έχει ακόμα ανακαλυφθεί. Παρομοίως, η αστρολογία ήταν η θρησκευτική περίοδος μιας άλλης επιστήμης, έκτοτε καθιερωμένης στην αστρονομία. Τώρα, αφού χλεβάστηκαν εδώ και 60 χρόνια και τη φιλοσοφική λίθο, οι χημικοί, κυβερνημένοι από την εμπειρία, δεν μπορούσαν πια να τολμήσουν να αρνηθούν τη μεταστοιχίωση των σωμάτων, ενώ οι αστρονόμοι οδηγούνται από τη δομή του κόσμου να υποπτευθούν επιτέλους στον οργανισμό του κόσμου. Δηλαδή, κάτι ακριβώς από την αστρολογία. Δεν είμαστε δικαιολογημένοι λέγοντα, μιμούμενοι το φιλόσοφο που μόλις παραθέσαμε, ότι αν η λίγη χημεία οδηγεί μακριά από τη φιλοσοφική λίθο, η πολλή χημεία μας οδηγεί πίσω σε αυτήν. Και παρομοίως ότι αν η λίγη αστρονομία μας οδηγεί να χλεβάζουμε τους αστρολόγους, η πολλή αστρονομία θα μας κάνει να τους πιστέψουμε. Σίγουρα δεν έχω μικρότερη ροπή προς το θαυμαστό από πολλούς αθεϊστές, αλλά δεν μπορώ να μην σκεφτώ ότι οι ιστορίες των θαυμάτων, των προφητείων, των ξόρκιων κτλ. Δεν είναι παρά διαστρεβλωμένες περιγραφές των εξαιρετικών αποτελεσμάτων παραγόμενων από ορισμένες λανθανόμενες δυνάμεις ή όπως παλαιότερα λεγότανε, από αποκρυφιστικές δυνάμεις. Η επιστήμη μας είναι ακόμα τόσο σκληρή και άδικη, οι καθηγητές μας εμφανίζουν τέτοια ανέδεια με τόσο λίγες γνώσεις, αρνούνται τόσο θρασίτατα γεγονότα που τους ντροπιάζουν έτσι ώστε να προστατέψουν τις απόψεις που υποστηρίζουν, το ότι κατέχουν δυσπιστία προς τα δυνατά μυαλά με τα δυσιδέμονα. Ναι, είμαι πεπισμένος γι' αυτό. Ο χοντροκομμένος ορθολογισμός μας είναι η έναρξη μιας περίοδου που, χάρη στην επιστήμη, θα γίνει πραγματικά σπουδαία. Το σύμπαν στα μάτια μου είναι απλά ένα εργαστήριο της μαγείας, από το οποίο τα πάντα μπορούμε να προσμένουμε. Με αυτό επιστρέφω στο κύριο θέμα μου. Θα ήταν ξεγελασμένοι τότε εκείνοι που θα φανταστούν ότι μετά από μια γρήγορη έρευνα της θρησκευτικής προόδου, η μεταφυσική έχει πει τα τελευταία της λόγια πάνω στο διπλό ένιγμα εκφραζόμενο σε αυτές τις 4 λέξεις. Την ύπαρξη του Θεού. Την αθανασία της ψυχής. Εδώ, όπως και αλλού, τα πιο προηγμένα και καλύτερα καθιερωμένα συμπεράσματα, αυτά που φαίνεται ότι έχουν τακτοποιήσει για πάντα τη θεολογική ερώτηση, μας οδηγούν πίσω στον αρχαίγονο μυστικισμό και συμπεριλαμβάνουν τα νέα δεδομένα μιας αναπόφευκτης φιλοσοφίας. Η κριτική των θρησκευτικών απόψεων μας κάνει να χαμογελούμε σήμερα, σύννεμα στους εαυτούς μας και στις θρησκείες. Και όμως το βιογραφικό αυτής της κριτικής δεν είναι παρά ένα παραγωγή του προβλήματος. Το ανθρώπινο είδος στην τωρινή στιγμή βρίσκεται στην παραμονή της αναγνώρισης και επιβεβαίωσης ενός πράγματος αντίστοιχου στην παλαιά ιδέα της θεϊκότητας. Και γίνεται αυτό όχι από αυθόρμητη κίνηση όπως πριν, αλλά μέσα από το στοχασμό και δια της ακαταμάχητης λογικής. Θα προσπαθήσω σε μερικά λόγια να κάνω τον εαυτό μου κατανοητό. Εάν υπάρχει ένα σημείο στο οποίο οι φιλόσοφοι παρά τον εαυτό τους έχουν επιτέλους καταφέρει να συμφωνήσουν, τότε αυτό είναι αδιαμφισβήτητα η διάκριση ανάμεσα στην νοημοσύνη και την αναγκαιότητα, το υποκείμενο της σκέψης και το αντικείμενό της, το εγώ και το όχι εγώ, με κανονικούς όρους πνεύμα και ύλη. Ξέρω καλά ότι αυτοί οι όροι δεν εκφράζουν τίποτε που είναι αληθινό και πραγματικό. Ότι ο καθένας ορίζει μόνο ένα τμήμα του απολύτου, το οποίο είναι το μόνο αληθινό. Το οποίο είναι το μόνο αληθινό και πραγματικό, και ότι θεωρούμενα ξεχωριστά προϋποθέτουν όλα παρομοίως μία αντίφαση. Αλλά είναι σάξια σίγουρο επίσης ότι το απόλυτο είναι τελείως απρόσιτο σε εμάς. Και το ξέρουμε μόνο από τα αντίθετα άκρα του, τα μόνα που πέφτουν μέσα στα όρια της εμπειρίας μας. Και ότι αν μόνο η ενότητα μπορεί να νικήσει την πίστη μας, ο δεισμός είναι το πρώτο κριτήριο της επιστήμης. Συνεπώς, τι σκέφτεται και τι είναι το αντικείμενο της σκέψης, τι είναι η ψυχή, τι είναι το σώμα. Αψηφό καθέναν προσπαθεί να ξεφύγει αυτό το δεισμό. Είναι με τις ουσίες σαν τις ιδέες. Οι πρώτες παρατηρούνται ξεχωριστές στη φύση, όπως οι δεύτερες στην κατανόηση. Και ακριβώς από τις ιδέες του Θεού και της Αθανασίας, παρά στην ταυτοσημεία τους, ναι, εδώ ήθελα να γράψει δεύτερες. Δεύτερες στην κατανόηση. Και ακριβώς από τις ιδέες του Θεού και της Αθανασίας, παρά την ταυτοσημεία τους, τίθενται διαδοχικά και αντιφατικά μέσα στη φιλοσοφία, έτσι παρά την ένωσή τους στο απόλυτο, το εγώ και το όχι εγώ θέτουν τους εαυτούς τους ξεχωριστά και αντιφατικά στη φύση και έχουμε όντα που σκέφτονται συνάμα με αυτά που δεν σκέφτονται. Τώρα, οποιοδήποτε έχει μοχθήσει να στοχαστεί, ξέρει σήμερα πως μια τέτοια διάκριση, αν και είναι εξ ολοκλήρου πραγματοποιημένη, είναι το πιο ακατανόητο, το πιο αντιφατικό, πιο παράλογο πράγμα που ο λόγος μπορεί να συναντήσει. Η ύπαρξη δεν είναι περισσότερο κατανοητή χωρίς ιδιότητες του πνεύματος, από όσο είναι χωρίς ιδιότητες της ύλης. Έτσι, αν αρνηθεί το πνεύμα, επειδή συμπεριλαμβανόμενο σε καμία από τις κατηγορίες του χρόνου, του χώρου, της κίνησης, της στερεότητας κτλ., φαίνεται στερημένο από κάθε ιδιότητα που συνιστά την πραγματικότητα, εγώ με τη σειρά μου θα αρνηθώ την ύλη, που παρουσιάζοντας τίποτα εκτιμήσιμο πέρα από την αδράνειά του, τίποτα κατανοητό πέρα από τη μορφή του, δεν εκδηλώνεται πουθενά ως αιτία εθελοντική και ελεύθερη, και εξαφανίζεται από την όψη εξ ολοκλήρου ως ουσία. Και φτάνουμε στον καθαρό ιδεαλισμό, δηλαδή το τίποτα, την ανυπαρξία. Μα το τίποτα είναι συνεπές με την ύπαρξη της ζωής, της σκέψης, δεν ξέρω πώς να τους αποκαλέσω, ενώνοντας τον εαυτό του σε μια κατάσταση ενεργής σύνθεσης και επικείμενης διάλυσης όλες οι ανταγωνιστικές ιδιότητες της ύπαρξης. Είμαστε υποχρεωμένοι τότε να τελειώσουμε σε ένα δεισμό, των όρων τον οποίο ξέρουμε ξεκάθαρα ότι ψευδής, αλλά που, όντας για εμάς το κριτήριο της αλήθειας, ακαταμάχητα πιέζει τον εαυτό του πάνω μας.
Είμαστε αναγκασμένοι εν συντομία να ξεκινήσουμε σαν τον Ντεκάρτ και το ανθρώπινο είδος με το εγώ, δηλαδή με το πνεύμα. Όμως, αφού οι θρησκείες είναι και αφού οι θρησκείες και οι φιλοσοφίες διαλυμένες από την ανάλυση έχουν εξαφανιστεί στη θεωρία του απολύτου, ξέρουμε καλύτερα από πριν τι είναι το πνεύμα και σε αυτό διαφέρουμε από τους αρχαίους μόνο στον πλούτο της γλώσσας με την οποία στολίζουμε το σκοτάδι που μας περικλεί. Με αυτή την εξαίρεση όμως, ό,τι όσο στους αρχαίους η τάξη αποκαλύπτει την νοημοσύνη έξω από τον κόσμο, στους σημερινούς ανθρώπους φαίνεται αντιθέτως να την αποκαλύπτει μέσα στον κόσμο. Τώρα, αν την τοποθετήσουμε μέσα ή έξω, από τη στιγμή που την επιβεβαιώνουμε με βάση την τάξη, πρέπει να την ομολογήσουμε οπουδήποτε εμφανίζεται η τάξη ή να αρνηθούμε την νοημοσύνη εξ ολοκλήρου. Δεν υπάρχει περισσότερη λογική στο να αποδίδει νοημοσύνη στο μυαλό που παρήγαγε την Ηλιάδα από μια μάζα από ύλη που κρυσταλλοποιείται σε 8 έδρα και αμοιβαία είναι παράλογο να συνδέσουμε το σύστημα του κόσμου σε υλικούς νόμους, αφήνοντας έξω ένα διατακτικό εγώ σαν να αποδώσει στη νίκη στο μαρέγκο σε στρατηγικούς συνδυασμούς, αφήνοντας έξω τον πρώτο ύπατο. Η μόνη διάκριση που μπορεί να γίνει είναι ότι στην τελευταία περίπτωση το νοούμενο εγώ είναι το μυαλό ενός μοναπάρτη, ενώ στην περίπτωση του σύμπαντος το εγώ δεν έχει ιδιαίτερη τοποθεσία, αλλά επεκτείνεται παντού. Οι ληστές νομίζουν ότι έχουν ξεφορτωθεί τους αντιπάλους τους εύκολα, λέγοντας ότι ο άνθρωπος, έχοντας παρομοιάσει το σύμπαν με το σώμα του, τελειώνει τη σύγκριση υποθέτοντας την ύπαρξη στο σύμπαν μιας ψυχής όμοιας με αυτή που υποθέτει ότι είναι κριτήριο της δικής του ζωής και σκέψης. Ότι έτσι όλα τα επιχειρήματα υπέρ της ύπαρξης του Θεού είναι ένα αγώγημα σε μια αναλογία, όλο και πιο ψευδής, αφού ο ίδιος όρος της σύγκρισης είναι υποθετικός. Σίγουρα δεν είναι η πρόθεσή μου να υπερασπιστώ τον παλιό συλλογισμό, κάθε διάταξη υπονοεί μια διατακτική νοημοσύνη. Υπάρχει θαυμάσια τάξη στον κόσμο, τότε ο κόσμος είναι τώρα μιας νοημοσύνης. Αυτός ο συλλογισμός, συζητούμενος ευρύτατα από την εποχή του Ιώβ και του Μωυσή, πολύ μακριά από το να είναι αναλύση, από το να είναι λύση. Ορκίζομαι στο Θεό. Δεν έχω κάνει ορθογραφικό εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι λέει. Κάνε σωστή ορθογραφία. Καταλήγει απλά η διατύπωση του προβλήματος που υποθέτω ότι έχει λύση. Ξέρουμε ξεκάθαρα τι είναι η τάξη, αλλά είμαστε απολύτως ανίδιοι για το νόημα των λέξεων ψυχή, πνεύμα, νοημοσύνη. Πώς τότε μπορούμε λογικά να νοηθούμε από την παρουσία του ενός την ύπαρξη του άλλου? Αρνούμε τότε, ακόμα και όταν προωθείται από τους πιο διεξοδικά πληροφορημένους, την υποτιθέμενη απόδειξη της ύπαρξης του Θεού, εκπορευόμενη από την ύπαρξη της τάξης στον κόσμο. Βλέπως μέσα της το πολύς μία εξίσωση. Εντάξει, εδώ πέρα το ομολογώ, το γάμισα κάπως, αλλά είναι ξεκάθαρα βλέποντας. Δηλαδή, έλα τώρα. Το πολύς μία εξίσωση. Βλέπως μέσα της το πολύ μια εξίσωση προσφερούμενη στη φιλοσοφία. Ανάμεσα στη σύλληψη της τάξης και την επιβεβαίωση του πνεύματος υπάρχει ένας μεγάλος μεταφυσικός κόλπος που πρέπει να γεμιστεί. Είμαι απρόθυμος, το επαναλαμβάνω, να αναλάβω την επίδειξη. Με αυτό δεν είναι το θέμα που τώρα εμείς συλλογιζόμαστε. Έχω προσπαθήσει να δείξω ότι το ανθρώπινο μυαλό αναπόφευκτα και ακαταμάχητα οδηγήθηκε στη διάκριση της ύπαρξης ανάμεσα στο εγώ και το όχι εγώ, στο πνεύμα και την ύλη, την ψυχή και το σώμα. Τώρα, ποιος δεν βλέπει ότι η αντίρρηση των ελιστών αποδεικνύει ακριβώς εκείνο που προοριζόταν να αρνηθεί? Ο άνθρωπος διακρίνει μέσα στον εαυτό του μια πνευματική αρχή και μια υλική αρχή. Τι είναι αυτό, παρά η ίδια η φύση, ανακηρύζοντας διαδοχικά τη διπλή της ουσία και μαρτυρώντας τους νόμους της? Και πρόσεξε την ασυνέπεια του υλισμού. Αρνείται και χρειάζεται να αρνηθεί ότι ο άνθρωπος είναι ελεύθερος. Τώρα, τη λιγότερη ελευθερία που έχει ο άνθρωπος, το περισσότερο βάρος που πρέπει να δοθεί στα λόγια του, και μεγαλύτερο το δικαίωμά τους να θεωρηθούν ως εκφράσεις αλήθειας. Όταν ακούω αυτό το μηχάνημα να μου λέει είμαι ψυχή και σώμα, αν και μια τέτοια αποκάλυψη με εκπλήσει και με σαστίζει, είναι πρικισμένο στα μάτια μου με μια εξουσία σύγκριτα μεγαλύτερη από αυτή του υλιστή του, διορθώνοντας τη συνείδηση και τη φύση, αναλαμβάνει να τις κάνει να πούν είμαι ύλη και μόνο ύλη και η νοημοσύνη δεν είναι παρά η υλική λειτουργία του γνωρίζει. Τι θα γινόταν αυτός ο ορισμός, εάν αναλαμβάνοντας με τη σειρά την επίθεση, παρουσίαζε αυτή την πίστη στην ύπαρξη των σωμάτων ή με άλλα λόγια στην πραγματικότητα μιας καθαρά σωματικής φύσης ως αβάσιμη? Οι ύλοι λένε είναι αδιαπέραστη. Αδιαπέραστη από τι, ρωτώ? Από τον εαυτό αδιαμφισβήτητα? Αφού δεν θα τολμούσαν να το πούν το πνεύμα. Εφόσον εντός αυτού θα ομολογούσαν τι θέλησαν να βάλουν στην άκρη. Ακολούθως ανταποδίδω αυτή την διπλή ερώτηση. Τι ξέρεις για αυτή και τι σημαίνει? 1. Η αδιαπερατότητα που προσποιείται ότι είναι ο ορισμός της ύλης είναι μόνο μια υπόθεση ανεύθυνων νατουραλιστών, ένα χοντροκομμένο συμπέρασμα συναγόμενο από μια επιφανειακή κρίση. Η εμπειρία μας δείχνει ότι η ύλη κατέχει άπειρη διαιρετότητα, άπειρη επεκτασιμότητα, ακραιότητα χωρίς όρια που μπορούν να αποδοθούν και αγωγημότητα θερμότητας, ηλεκτρισμό και μαγνητισμό, μαζί και με τη δύναμη να τα συγκρατήσει επαόριστον, έλξεις, αμοιβαίες επιρροές και αμέτρητες μεταμορφώσεις. Οι ιδιότητες όλες τους δύσκολα συμβατές με την υπόθεση ενός αδιαπέραστου
Δεν ξέρω ποια λέξη είναι αυτή, απλά δεν την έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου. Μάλλον είναι κάποιο type, απλά θα συνεχίσω. Μη υγρού. Η ελαστικότητα που καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη ιδιότητα της ύλης μπόρεσε να οδηγήσει μέσα από την ιδέα της άνοιξης ή της αντίστασης σε αυτή της αδιαπερατότητας είναι υποκείμενο στον έλεγχο χιλιάδων περιστάσεων και βασίζεται εξ ολοκλήρου στη μοριακή έλξη. Τώρα, τι είναι πιο ασυμβίβαστο με την αδιαπερατότητα από αυτή την έλξη? Τελικά υπάρχει μια επιστήμη που μπορεί να οριστεί με ακρίβεια ως η επιστήμη της διαπερατότητας. Ενώ τη χημεία. Πραγματικά πώς διαφέρει αυτό που καλείται χημική σύσταση από τη διαπερατότητα? Εν συντομία, ξέρουμε την ύλη μόνο μέσω της μορφής της. Για την ουσία της δεν ξέρουμε τίποτα. Πώς τότε είναι δυνατόν να επιβεβαιώσεις την πραγματικότητα ενός αόρατου, ανεπαίσθητου, αδάμαστου όντως, συνεχόμενο μεταβαλλόμενο, εξαφανιζόμενο, αδιαπέρατο και τη σκέψη από μόνη της, στην οποία παρουσιάζει μόνο τις μεταμφιέσεις του? Η ληστή σου επιτρέπει να μαρτυρήσεις για την πραγματικότητα των αισθήσεών σου. Όσον αφορά τι της προκαλεί, οτιδήποτε που μπορείς να πεις εμπεριέχει αυτή την αμοιβαιότητα. Κάτι που εσύ καλείς ύλη. Η ληστή σου επιτρέπει να μαρτυρήσεις για την πραγματικότητα των αισθήσεών σου. Όσον αφορά τι της προκαλεί, οτιδήποτε μπορείς να πεις εμπεριέχει αυτή την αμοιβαιότητα. Κάτι που εσύ καλείς ύλη είναι το αίτιο των αισθήσεων που νιώθονται από ένα άλλο κάτι που εγώ καλώ πνεύμα. Αλλά ποια είναι τότε η πηγή αυτού του ισχυρισμού ότι η ύλη είναι αδιαπέραστη, που η εξωτερική παρατήρηση δεν δικαιώνει και που δεν ισχύει? Και ποιο είναι το νόημά του? Εδώ παρουσιάζεται ο θρίαμβος του δεισμού. Η ύλη διακηρύσσεται διαπέραστη, όχι όπως οι ληστές και οι χιδαίοι θα φανταζόταν, από τη μαρτυρία των αισθήσεων, αλλά από τη συνείδηση. Το εγώ, μια κατανόητη φύση, θεωρώντας τον εαυτό του ελεύθερο, ξεχωριστό και μόνιμο, και συναντώντας έξω από τον εαυτό του μια άλλη φύση ισότιμα κατανόητη, αλλά επίσης ξεχωριστή και μόνιμη παρά τις μεταμορφώσεις της, διακηρύττει, βασισμένο στη δύναμη των αισθήσεων και ιδιών που αυτή η ουσία υπονοεί σε αυτό, ότι το όχι εγώ είναι επεκταμένο και αδιαπέραστο. Η αδιαπερατότητα είναι μεταφορικός όρος, μια εικόνα δια της οποίας η σκέψη, ένα τμήμα του απολύτου, απεικονίζει στον εαυτό της την υλική πραγματικότητα. Ένα άλλο τμήμα του απολύτου. Αλλά αυτή η αδιαπερατότητα, χωρίς την οποία η ύλη εξαφανίζεται, είναι στην τελευταία ανάλυση μόνο μια αυθόρμητη κρίση της εσωτερικής αίσθησης, ένα μεταφυσικό απριόρι, μια ανεπαλήθευτη υπόθεση του πνεύματος. Έτσι, αν η φιλοσοφία, αφού ανατρέψει τον θεολογικό δογματισμό, πνευματοποιεί την ύλη ή υλοποιεί τη σκέψη, εξτανικεύει την ύπαρξη ή πραγματοποιεί τις ιδέες, ή αν ταυτοποιώντας την ουσία με το αίτιο παντότε καθιστά τη δύναμη, φράσεις, όλες που δεν εξηγούν και εκφράζουν τίποτα, πάντα μας οδηγεί πίσω στον αιώνιο δεισμό και προσκαλώντας μας να πιστέψουμε σε αυτούς μας υποχρεώνει να πιστέψουμε στο Θεό, αν όχι στα πνεύματα. Είναι αληθινό ότι κάνοντας το πνεύμα κομμάτι της φύσης, σε αντίθεση με τους αρχαίους που το ξεχώριζαν, η φιλοσοφία έχει οδηγηθεί σε αυτό το διάσημο συμπέρασμα που συμπεραίνει σχεδόν όλους τους καρπούς των ερευνών της. Στον άνθρωπο το πνεύμα γνωρίζει τον εαυτό του, ενώ οπουδήποτε αλλού φαίνεται να μην το γνωρίζει. Αυτό που είναι ξύπνιο στον άνθρωπο, που ονειρεύεται το ζώο και που κοιμάται στην πέτρα, είπε ένας φιλόσοφος. Η φιλοσοφία τότε, στην τελευταία της ώρα, δεν ξέρει περισσότερα από όσα ήξερε τη στιγμή της γέννας της. Λες και έχει εμφανιστεί στον κόσμο μόνο για να επαληθεύσει τα λόγια του Σοκράτη μας, λέει, τυλίγοντας τον εαυτό της αγέλαστα με το κυδευτικό της πέπλο, γνωρίζω μόνο ότι δεν γνωρίζω τίποτα. Τι λέω εγώ? Η φιλοσοφία γνωρίζει σήμερα πως όλες οι κρίσεις της βασίζονται πάνω σε δύο εισάξια ψευδείς, εισάξια αδύνατες και όμως εισάξια αναγκαίες και αναπόφευκτες υποθέσεις. Την ύλη και το πνεύμα. Και έτσι, αν και παλαιότερα η θρησκευτική μυσαλλοδοξία και οι φιλοσοφικές διαφορές, εξαπλώντας το σκότος παντού, δικαιολογούσαν τις αμφιβολίες και δελέαζαν σε φιλίδωνη αδιαφορία, ο θρίαμβος της άρνησης σε όλα τα σημεία δεν επιτρέπει πια ακόμα και αυτή την αμφιβολία. Η σκέψη, απελευθερωμένη από κάθε όριο, αλλά κατακτημένη από τις δικές της επιτυχίες, αναγκάζεται να επιβεβαιώσει τι φαίνεται σε αυτήν ξεκάθαρα αντιφατικό και παράλογο. Οι βάρβαροι λένε ότι ο κόσμος είναι ένα μεγάλο φετίχ, επιτηρούμενο από ένα μεγάλο μανιτού. Για 30 αιώνες οι ποιητές, οι νομοθέτες και οι σοφοί του πολιτισμού, μεταβιβάζοντας από εποχή σε εποχή τη φιλοσοφική λάμπα, έχοντας γράψει τίποτα πιο μεγαλειώδες από αυτήν την ομολογία πίστης. Και εδώ, στο τέλος της μεγάλης συνωμοσίας εναντίον του Θεού, που έχει καλέσει τον εαυτό της φιλοσοφία, ο χειραφετημένος λόγος συμπεραίνει με το βάρβαρο λόγο. Το σύμπαν είναι ένα όχι εγώ, αντικειμενοποιημένο από ένα εγώ. Η ανθρωπότητα τότε αναπόφευκτα υποθέτει την ύπαρξη ενός Θεού και αν, κατά τη μακριά περίοδο που κλείνει με την εποχή μας, έχει πιστέψει στην πραγματικότητα της υπόθεσης της, εάν έχει προσκυνήσει το ασύλληπτο αντικείμενο, εάν αφού συνελήφθη σε αυτή την πράξη πίστης, επιμένει ενσυνείδητα, αλλά όχι πια εθελοντικά, σε αυτή την άποψη ενός κυρίαρχου όντως, που γνωρίζει ότι είναι μόνο μια προσωπικοποίηση της δικιάς του σκέψης. Εάν βρίσκεται στο σημείο που ξαναρχίζει τις μαγικές Επικλήσεις. Πρέπει να πιστέψουμε πως μια τόσο εκπληκτική παρέστηση κρύβει κάποιο μυστήριο που αξίζει να κατανοηθεί. Με άλλα λόγια, ο θεϊσμός, άλλοτε αποκαλούμενος ουμανισμός,
αληθινώς τα κριτικά και αρνητικά του χαρακτηριστικά θα ήταν αν σταματούσε στον άνθρωπο στη φυσική του κατάσταση, αν απέρριπτε ως εσφαλμένη κρίση την πρώτη επιβεβαίωση της ανθρωπότητας, δηλαδή την κόρη, ανάδυση, εικόνα, αντανάκλαση ή φωνή του Θεού, ο ουμανισμός, λέω, εάν έτσι αρνιόταν το παρελθόν του, θα ήταν παρά μία ακόμα αντίφαση. Αναγκαζόμαστε τότε να αναλάβουμε την κριτική του ουμανισμού. Δηλαδή να εξακριβώσουμε αν η ανθρωπότητα θεωρούμενη ως ένα σύνολο και καθ' όλες τις περιόδους ανάπτυξής της ικανοποιεί τη θεϊκή ιδέα, αφού εξαλείψει από τα τελευταία τα υπερβολικά και ιδιόρυθμα χαρακτηριστικά του Θεού, εάν ικανοποιεί τη τελειότητα της ύπαρξης, εάν ικανοποιεί τον εαυτό της. Αναγκαζόμαστε εν συντομία να ρωτήσουμε εάν η ανθρωπότητα έχει τάσει προς το Θεό αναλόγως με το αρχαίο δόγμα ή αν η ίδια γίνεται ο Θεός, όπως οι μοντέρνοι φιλόσοφοι ισχυρίζονται. Ίσως θα βρούμε στο τέλος ότι τα δύο συστήματα, παρά την επιφανειακή τους αντίθεση, είναι και τα δύο αληθινά και ουσιαστικά ταυτόσιμα. Σε αυτή την περίπτωση, το αλάθητο του ανθρώπινου λόγου, στις συλλογικές του εκφράσεις, μαζί και με τους μελετημένους στοχασμούς του, θα ήταν αποφασιστικά επιβεβαιωμένο. Συνοπτικά, ώσπου να επαληθεύσουμε στον άνθρωπο την υπόθεση του Θεού, δεν υπάρχει τίποτα σίγουρο στην αθεϊστική άρνηση. Είναι τότε μια επιστημονική, δηλαδή μια εμπειρική παρουσίαση της ιδέας του Θεού που χρειαζόμαστε. Τώρα, μια τέτοια παρουσίαση δεν έχει ποτέ δοκιμαστεί. Η θεολογία δογματίζοντας πάνω στην αυθεντία των μύθων της, η φιλοσοφία εικάζοντας με τη βοήθεια των κατηγοριών, ο Θεός έχει υπάρξει ως μια υπερβατική σύλληψη. Μια αντιληπτή από τον λόγο και η υπόθεση πάντοτε συντηρείται. Συντηρείται, λέω, αυτή η υπόθεση πιο επίμονη, πιο ανελαίτη από ποτέ. Έχουμε φτάσει σε μία από αυτές τις προφητικές εποχές όπου η κοινωνία, περιφρονώντας το παρελθόν και αμφισβητώντας το μέλλον, τώρα αφηρημένα γατζώνεται στο παρόν, αφήνοντας λίγους απόμακρους θεωρητικούς να εγκαθιδρύσουν τη νέα πίστη. Τώρα φωνάζει στο Θεό από τα βάθη των απολαύσεων τη και ρωτάει για ένα σημάδι τη σωτηρίας τη ή αναζητά στα θεάματα των επαναστάσεών τη, όπως τα εντόσια των θυμάτων τη, στο μυστικό τη μοίρα τη. Γιατί χρειάζεται να επιμένω περαιτέρω? Η υπόθεση του Θεού είναι επιτρέψιμη αφού επιβάλλει τον εαυτό τη πάνω σε κάθε άνθρωπο παρά τον εαυτό του. Κανένας τότε δεν μπορεί να εξαιρεθεί από αυτήν. Αυτός που πιστεύει δεν χρειάζεται να κάνει τίποτα περισσότερο Λιγότερο από το να μου παραχωρήσει την υπόθεση ότι ο Θεός υπάρχει. Αυτός που τον αρνείται αναγκάζεται να μου την παραχωρήσει επίσης, αφού τη συλλογίστηκε μπροστά μου κάθε άρνηση υπονοώντας μια προηγούμενη επιβεβαίωση. Όσο για αυτόν που αμφιβολεί, πρέπει μόνο να σκεφτεί για μια στιγμή ώστε να καταλάβει ότι η αμφιβολία του αναγκαστικά υποθέτει κάτι το άγνωστο, που αργά ή γρήγορα θα καλέσει Θεό. Αλλά άμα κατέχω μέσω του γεγονότος της σκέψης μου το δικαίωμα να υποθέσω στο Θεό, πρέπει να καταλήψω κάθε δικαίωμα να το επιβεβαιώσω. Με άλλα λόγια, αν η υπόθεσή μου είναι ακαταμάχητη, αυτό για τώρα είναι το μόνο που μπορώ να υποκριθώ. Αφού το να επιβεβαιώσεις είναι να καθορίσεις. Κάθε ορισμός για να είμαστε αληθείς πρέπει να προσεγγιστεί εμπειρικά. Στην πραγματικότητα, οποιοδήποτε λέει καθορισμός λέει σχέση, κριτήρια, εμπειρία. Αφού τότε ο ορισμός της ιδέας του Θεού πρέπει να είναι το αποτέλεσμα της εμπειρικής παρουσίασης, πρέπει να αποφεύγουμε κάθε τι που ψάχνοντας αυτό το μεγάλο άγνωστο, χωρίς να εδραιώνεται από την εμπειρία, πηγαίνει πέρα από την υπόθεση υπό την ποινή της υποτροπής της αντιφάσης της θεολογίας και συνεπώς της διέγερσης νέων αθεϊστικών εναντιώσεων. Loud noise warning. Τμήμα 3. Παραμένει να εξηγήσω γιατί, σε ένα έργο πολιτικής οικονομίας, το έχω νιώσει αναγκαίο να αρχίσω με τη θεμελιακή υπόθεση ολόκληρης της φιλοσοφίας. Και πρώτα, χρειάζομαι την υπόθεση του Θεού για να εδραιώσω την εξουσία της κοινωνικής επιστήμης. Όταν ο αστρονόμος, για να εξηγήσει το σύστημα του κόσμου, κρίνοντας αποκλειστικά από την εμφάνιση, υποθέτει με τους χυδαίους ότι ο ουρανός είναι καμπυλωτός, η γη επίπεδη, ο ήλιος πολύ σαν μια μπάλα ποδοσφαίρου, περιγράφοντας μια καμπύλη στον αέρα από Ανατολή σε Δύση, υποθέτει το αλάθητο των αισθήσεων, κρατώντας το δικαίωμα να διορθώσει συνεπώς, μετά από περαιτέρω παρατήρηση, τα δεδομένα με τα οποία υποχρεώνεται να αρχίσει. Η αστρονομική φιλοσοφία πραγματικά δεν μπορούσε να ομολογήσει εκ των προτέρων ότι οι αισθήσεις μας εξαπατούν και ότι δεν βλέπουμε αυτό που βλέπουμε. Ομολογώντας μια τέτοια αρχή, τι θα απογινόταν η επιβεβαιότητα της αστρονομίας? Μα με την απόδειξη της ικανότητας των αισθήσεων, σε συγκεκριμένες περιπτώσεις να διορθώσουν και να συμπληρώσουν τον εαυτό τους, η εξουσία των αισθήσεων παραμένει ατάραχτη και η αστρονομία είναι εφικτή. Έτσι, η κοινωνική φιλοσοφία δεν ομολογεί εκ των προτέρων ότι η ανθρωπότητα μπορεί να κάνει λάθη ή να εξαπατείται στις δράσεις της. Εάν χρειαζότανε, τι θα απογινότανε η εξουσία του ανθρωπινού είδους, δηλαδή η εξουσία του λόγου, συνώνυμη κατά βάθος με την κυριαρχία του λαού? Μα νομίζω ότι οι ανθρώπινες κρίσεις, πάντοτε αληθινές στην στιγμή που διακηρύττονται, μπορούν διαδοχικά να συμπληρώσουν και να ρίξουν φως η μία στην άλλη, σε αναλογία με την απόκτηση των ιδεών. Με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να συντηρηθεί η συνεχής αρμονία ανάμεσα στον καθολικό λόγο και τον ατομικό στοχασμό και παορίστο να επεκταθεί η σφαίρα της βεβαιότητας, που είναι πάντοτε μια επιβεβαίωση της εξουσίας των ανθρώπινων κρίσεων. Τώρα, η πρώτη κρίση του λόγου, η εισαγωγή κάθε πολιτικού συντάγματος ψάχνοντας να βρει μια κύρωση και μια αρχή, είναι αναγκαστικά αυτό. Υπάρχει ένας Θεός.
που σημαίνει ότι η κοινωνία ηγείται με σχεδιασμό, προσχεδιασμό και νοημοσύνη. Αυτή η κρίση που αποκλείει την τύχη είναι τότε το θεμέλιο της πιθανότητας μιας κοινωνικής επιστήμης και κάθε ιστορική και θετική έρευνα κοινωνικών γεγονότων, επιχειρούμενη με σκοπό την βελτίωση και την πρόοδο, πρέπει να υποθέσει με τον λαό την ύπαρξη του Θεού, κρατώντας το δικαίωμα να εξηγήσει αυτή την κρίση σε μια αργότερη περίοδο. Έτσι, η ιστορία της κοινωνίας δεν είναι σε εμάς παρά ένας μακρύς ορισμός της ιδέας του Θεού, μια προοδευτική αποκάλυψη της μοίρας του ανθρώπου. Και όσο η αρχαία σοφία έκανε τους πάντες να εξαρτηθούν στην αυθαίρετη και ιδιόρυθμη έννοια της θεϊκότητας, καταπιέζοντας τον λόγο και την συνείδηση και εμποδίζοντας την πρόοδο μέσω του φόβου ενός αόρατου αφέντη, η νέα φιλοσοφία, αντιστρέφοντας την μέθοδο, ποδοπατώντας την εξουσία του Θεού μαζί και με αυτή του ανθρώπου και αποδεχόντας κανένα ζυγό εκτός από αυτών των γεγονότων και των αποδείξεων, κάνει τους πάντες να συγκληθούν προς την θεολογική υπόθεση, ως προς τα τελευταία από τα προβλήματά της. Ο ανθρωπιστικός αθεισμός είναι τότε το τελευταίο βήμα στην ηθική και διανοητική χειραφέτηση του ανθρώπου. Συνεπώς, στην τελευταία φάση της φιλοσοφίας, λειτουργώντας ως πέρασμα προς την επιστημονική ανοικοδόμηση και επαλήθευση όλων των καταστραμμένων δογμάτων. Χρειάζομαι την υπόθεση του Θεού, όχι μόνο, όπως έχω μόλις πει, για να δώσω νόημα στην ιστορία, αλλά επίσης για να νομιμοποιήσω τις μεταρρυθμίσεις που θα επιφερθούν στο όνομα της επιστήμης στο κράτος. Εάν θεωρούμε την θεϊκότητα ως κάτι έξω από την κοινωνία, τις κινήσεις της οποίας κυβερνάει από ψηλά μια εξ ολοκλήρου άσκοπη και πιθανώς ψευδής άποψη, ή αν την κρίνουμε ενυπάρχουσα στην κοινωνία και ταυτόσιμη με αυτόν τον απρόσωπο και ασυνείδητο λόγο που, δρώντας ενστικτωδώς, κάνει τον πολιτισμό να προχωρήσει, αν και η απρόσωπη ιδιότητα και η άγνοια του εαυτού είναι αντίθετα στην ιδέα της νοημοσύνης, ή αν τελικά όλα όσα επιτυγχάνονται στην κοινωνία είναι αποτέλεσμα της σχέσης των στοιχείων, ένα σύστημα η αξία του οποίου αποτελείται από την αλλαγή ενός συνεργητικού σε ένα παθητικό, της μετατροπής της νοημοσύνης σε αναγκαιότητα ή που καταλήγει στο ίδιο πράγμα στην σύλληψη του νόμου ως αιτία. Ακολουθάει πάντοτε ότι η εμφάνιση της κοινωνικής δράσης, αναγκαστικά εμφανιζόμενη σε εμάς είτε ως ενδείξεις της βούλησης του υψίστου όντως ή ως ενός είδους γλώσσας τυπικής για τον γενικό ή απρόσωπο λόγο ή τελικά ως αξιοθέατα της αναγκαιότητας, είναι απόλυτες εξουσίες για εμάς. Όντας συνδεδεμένοι στον χρόνο αλλά και στο πνεύμα, τα γεγονότα που επιτεύχθηκαν καθορίζουν και νομιμοποιούν τα γεγονότα που θα επιτευχθούν. Η επιστήμη και η μοίρα βρίσκονται σε συμφωνία. Όλα όσα συμβαίνουν χάρη στον λόγο και αμοιβαία, ο λόγος κρίνοντας μόνο από την εμπειρία αυτών που συμβαίνουν, η επιστήμη έχει δικαίωμα να συμμετέχει στην κυβέρνηση. Και αυτό που εδραιώνει την ικανότητά της ως σύμβουλος, δικαιώνει την επέμβασή της ως κυρίαρχη. Η επιστήμη, εκφρασμένη, αναγνωρισμένη και αποδεχόμενη από την φωνή όλων ως θεϊκή, είναι η βασίλισσα του κόσμου. Έτσι, χάρη στην υπόθεση του Θεού, όλη η συντηρητική και οπισθοδρομική αντίσταση, κάθε αναβλητική έκκληση προσφερόμενη από την θεολογία και την παράδοση ή τον εγωισμό, βρίσκει τον εαυτό της επιτακτικά και οριστικά παραμερισμένο. Χρειάζομαι την υπόθεση του Θεού για να δείξω τον δεσμό που ενώνει τον πολιτισμό με την φύση. Πραγματικά, αυτή η συγκλονιστική υπόθεση, μέσω της οποίας ο άνθρωπος αφομοιώνεται στο απόλυτο, υπονοώντας την ταυτότητα των νόμων της φύσης και των νόμων του λόγου, μας επιτρέπει να δούμε στην ανθρώπινη βιομηχανία το συμπλήρωμα της δημιουργικής δράσης. Ενώνει τον άνθρωπο με την υδρόγειο στην οποία κατοικεί και στην καλλιεργία της επικράτειας στην οποία η πρόνοια μας έχει τοποθετήσει, που έτσι γίνεται εν μέρει έργο μας δίνει μια σύλληψη της αρχής και του τέλους όλων των πραγμάτων. Εάν τότε η ανθρωπότητα δεν είναι ο Θεός, είναι μια συνέχεια του Θεού. Ή αν μια διαφορετική φρασιολογία προτιμηθεί, αυτό που σήμερα η ανθρωπότητα κάνει με σχέδιο είναι το ίδιο που άρχισε με το ένστικτο και που η φύση χρειάζεται να επιτυγχάνει με την αναγκαιότητα. Σε κάθε μία περίπτωση και οποιαδήποτε άποψη αν επιλέξουμε, ένα πράγμα παραμένει σίγουρο. Η ενότητα της δράσης και του νόμου. Νοήμων όντα, ηθοποιεί σε ένα λογικά επινοημένο παραμύθι, μπορούμε άφοβα να συμπεράνουμε από τους εαυτούς μας το σύμπαν και το αιώνιο. Και όταν έχουν
έχουμε ολοκληρώσει την οργάνωση της εργασίας, να πούμε με υπερηφάνεια, η κτήση έχει εξηγηθεί. Έτσι το εξερευνητικό πεδίο της φιλοσοφίας είναι σταθερό. Η παράδοση είναι το αρχικό σημείο κάθε στοχασμού περί του μέλλοντος. Η ουτοπία είναι για πάντα καταστραμμένη. Η μελέτη του εγώ, μεταφερόμενη από την ατομική συνείδηση στις εκφράσεις της κοινωνικής βούλησης, αποκτά τον χαρακτήρα της αντικειμενικότητας από τον οποίο είχε ως τώρα στερηθεί. Και η ιστορία γινόμενη ψυχολογία, η θεολογία, η ανθρωπολογία, οι φυσικές επιστήμες, μεταφυσική, η θεωρία του λόγου δεν συνάγεται πια από το κενό της νόησης, αλλά από τις αμέτρητες μορφές μιας φύσης απόλυτα και άμεσα παρατηρήσιμης. Χρειάζομαι την υπόθεση του Θεού για να αποδείξω τις καλές μου προθέσεις προς ένα πλήθος σέκτων, τις απόψεις των οποίων δεν μοιράζομαι, αλλά την κακία των οποίων φοβούμαι. Θεϊστές, ξέρω... από θεϊστές ξέρω έναν που, στο όνομα του Θεού, θα ήταν έτοιμος να βγάλει το σπαθί του και σαν τον Ροβεσπιέρο θα χρησιμοποιούσε την γκιλοτίνα μέχρι ο τελευταίος άθεος να καταστραφεί, χωρίς να φανταστεί ότι αυτός ο άθεος θα ήταν ο ίδιος. Μυστικιστές, από τους μυστικιστές, το κόμμα των οποίων κυρίως αποτελείται από φοιτητές και γυναίκες παρελάσσοντας κάτω από το λάβαρο των αδελφών Λαμενέ, του Κουινέτ, του Λερού και άλλων. Έχει πάρει για μότο του το «σαν τον αφέντη έτσι και ο άνθρωπος, σαν τον Θεό έτσι και ο λαός», και για να ρυθμιστούν οι μισθοί του εργάτη αρχίζει η επαναφορά της θρησκείας. Και τελικά επίσης οι σπιριτσουαλιστές που, εάν παραβλέψω τα δικαιώματα του πνεύματος, θα με κατηγορήσουν ότι εδραιώνω τη λατρεία της ύλης, εναντίον της οποίας διαμαρτυρούμε με όλη την δύναμη της ψυχής μου. Επίσης, σενσουαλιστές και ηλιστές, στους οποίους το θείο δόγμα είναι το σύμβολο του περιορισμού και η αρχή της κλάβωσης των πάθων, πέρα από τον οποίον, λένε, δεν υπάρχει για τον άνθρωπο ούτε απόλαυση, ούτε αρετή, ούτε ιδιοφυΐα. Εκλεκτικοί και σκεπτικιστές τελικά, πολιτές και εκδότες όλων των παλιών φιλοσόφων, αλλά όχι των ίδιων των φιλοσόφων, ενωμένοι σε μια χανής αδελφότητα με επιδοκιμασίες και προνόμια εναντίον οποιονδήποτε νομίζει, πιστεύει ή επιβεβαιώνει χωρίς την άδειά τους. Συντηρητικοί τελικά, οπισθοδρομικοί, εγωιστές και υποκριτές, ψέλνοντας την αγάπη για το Θεό μέσω του μίσους για τον γείτονά τους, αποδίδοντας την ελευθερία της ατυχίας του κόσμου από τον κατακλυσμό, από την εποχή του κατακλυσμού δηλαδή, και σκανδαλίζοντας τον λόγο με την ηλιθιότητά τους. Είναι δυνατόν όμως ότι θα επιτεθούν μια υπόθεση που, μακριά από τον βλασφημάτα σεβαστά φαντάσματα της πίστης, επιδιώκει μόνο να τα παρουσιάσει στο ανοιχτό φως της ημέρας, η οποία, αντί για να απορρίπτει τα παραδοσιακά δόγματα και τις προκαταλήψεις της συνείδησης, ζητάει μόνο να τις επαληθεύσει, η οποία, όσο υπερασπίζει τον εαυτό της εναντίον αποκλειστικών απόψεων, παίρνει για αξίωμά του το αλάθητο του λόγου και χάρη σε αυτή την καρποφόρα αρχή, αδιαμφισβήτητα δεν θα αποφασίσει εναντίον κανενός από τα ανταγωνιστικά σέκτα. Είναι δυνατόν ότι οι θρησκευτικοί και πολιτικοί συντηρητικοί θα με κατηγορήσουν ότι αναστατώνω την τάξη της κοινωνίας, όταν αρχίζω με την υπόθεση μιας κυρίαρχης νοημοσύνης, την πηγή κάθε σκέψης για την τάξη, ότι οι χριστιανοί δημοκράτες θα καταράσουν τον εαυτό μου ως εχθρό του Θεού και συνεπώς ως προδότη της δημοκρατίας, όταν ψάχνω για το νόημα και το περιεχόμενο της ιδέας του Θεού, και ότι οι έμποροι των πανεπιστημίων θα μου καταλογίσουν την ασέβεια της παρουσίας της αχρηστίας των φιλοσοφικών τους προϊόντων, όταν ιδιαίτερα επισημάνω ότι η φιλοσοφία πρέπει να μελετηθεί στο αντικείμενό της, δηλαδή στις εκφράσεις της κοινωνίας και της φύσης. Χρειάζομαι την υπόθεση του Θεού για να δικαιώσω το στυλ μου. Στην άγνοιά μου για το κάθε τι που αφαιρά τον Θεό, τον κόσμο, την ψυχή και τη μοίρα, αναγκασμένος να προχωρήσω σαν τον ηλιστή, δηλαδή με την παρατήρηση και την εμπειρία, και να συμπεράνω στη γλώσσα του πιστού, επειδή δεν υπάρχει άλλη, χωρίς να ξέρω αν οι φόρμουλες μου, θεολογικές παρά τον εαυτό μου, θα ερμηνεύονταν κυριολεκτικά ή μεταφορικά, σε αυτόν τον συνεχή στοχασμό του Θεού, του ανθρώπου και των πραγμάτων, υποχρεωμένος να υποταχθώ στην συνωνυμία όλων των όρων που συμπεριλαμβάνονται στις τρεις κατηγορίες της σκέψης, της ομιλίας και της δράσης,
αλλά ευχόμενος να επιβεβαιώσω τίποτα από τη μία πλευρά ή την άλλη, η σχολαστική λογική απαιτούσε ότι έπρεπε να υποθέσω τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο, αυτό το άγνωστο που καλείται Θεός. Είμαστε γεμάτοι θεϊκότητα. Ιώβης όμνια πλένα. Τα μνημεία μας, οι παραδόσεις μας, οι νόμοι, οι ιδέες, οι γλώσσες και οι επιστήμες, όλες είναι μολυσμένες από αυτή την ανεξίτηλη δυσιδαιμονία, έξω από την οποία δεν μπορούμε ούτε να μιλήσουμε ούτε να δράσουμε, και χωρίς την οποία θα μπορούμε ούτε και να σκεφτούμε. Τελικά χρειάζομαι την υπόθεση του Θεού για να εξηγήσω την δημοσίευση αυτών των νέων απομνημονευμάτων. Η κοινωνία μας νιώθει τον εαυτό της μεγάλο με συμβάντα και είναι αγχωμένη για το μέλλον. Πώς να λογαριάσουμε για αυτές τις αφηρημένες προαισθήσεις από την μοναχική βοήθεια ενός καθολικού λόγου, εν υπάρχον, αν με επιτραπεί, και μόνιμου, αλλά απρόσωπου, και συνεπώς χαζού, ή από την ιδέα της αναγκαιότητας, εάν υπονοεί ότι η αναγκαιότητα είναι αυτοσυνείδητη και συνεπώς έχει προαισθήσεις. Παραμένει τότε άλλη μία φορά ένας παράγοντας ή εφιάλτης που επιβαρύνει την κοινωνία και της δίνει οράματα. Τώρα, όταν η κοινωνία προφητεύει, βάζει ερωτήσεις στα στόματα μερικών και απαντήσεις στα στόματα αλλωνών. Και σοφός είναι τότε αυτός που μπορεί να ακούσει και να καταλάβει, αφού ο ίδιος ο Θεός έχει μιλήσει. Quia locutus est Deus. Η Ακαδημία των Ηθικών και Πολιτικών Επιστημών έχει προτείνει το ακόλουθο ερώτημα. Το να καθοριστούν τα γενικά γεγονότα που κυβερνούν τις σχέσεις του κέρδους με τους μισθούς και να εξηγηθούν οι αντίστοιχες τους διακυμάνσεις. Μερικά χρόνια πριν η ίδια Ακαδημία ρώτησε ποιες είναι οι αιτίες της μιζέριας. Ο 10ος αιώνας έχει πραγματικά μόνο μία ιδέα, την ισότητα και τη μεταρρύθμιση. Μα το πνεύμα όπου θέλει πνί και την φωνή αυτού να ακούεις. Πολλοί άρχισαν να στοχάζονται αυτό το ερώτημα, αλλά κανείς δεν το απάντησε. Το Κολέγιο των Ιωνών έχει τότε ανανεώσει την ερώτησή μας, αλλά σε πιο σημαντικούς όρους. Θέλει να ξέρει αν η τάξη επικρατεί στο εργαστήριο, εάν οι μισθοί είναι δίκαιοι, εάν η ελευθερία και τα προνόμια αποζημιώνουν το ένα το άλλο δίκαια, εάν η ιδέα της αξίας που ελέγχει όλα τα γεγονότα της ανταλλαγής είναι στις μορφές που οι οικονομολόγοι της έχουν παρουσιάσει επαρκώς ακριβής, εάν η πίστοση προστατεύει την εργασία, εάν η κυκλοφορία είναι κανονική, εάν οι επιβαρύνσεις της κοινωνίας πέφτουν σε όλους ισότιμα κτλ. Και σίγουρα η ανεπαρκία του εισοδήματος, όντας η άμεση αιτία της μιζέριας, είναι ταιριαστό το να μάθουμε γιατί. Η ατυχία και η κακία στην άκρη, το εισόδημα του εργαζομένου είναι ανεπαρκής. Είναι και πάλι το ίδιο ερώτημα της ανισότητας των περιουσιών, το οποίο έχει κάνει τέτοιο σαματά το τελευταίο αιώνα και που απ' έναν παράξενο φαταλισμό συνεχόμενα επανεμφανίζεται στα ακαδημαϊκά προγράμματα, σαν να αράδιαζε εκεί η πραγματική δυσκολία των μοντέρνων εποχών. Η ισότητα τότε, η αρχή της, τα μέσα της, τα εμπόδια της, η θεωρία της, τα κίνητρα της αναβολής της, η αιτία των κοινωνικών και προνοιακών φαυλωτήτων, αυτά ο κόσμος χρειάζεται να μάθει, παρά των γκριματσών της δυσπιστίας. Ξέρω καλά ότι οι απόψεις της Ακαδημίας δεν είναι τότε σπουδαίες και ότι ισούται ένα συμβούλιο της Εκκλησίας. Ξέρω καλά ότι οι απόψεις της Ακαδημίας δεν είναι τότε σπουδαίες και ότι ισούται ένα συμβούλιο της Εκκλησίας στην τρομερότητα των καινοτομιών της. Μα το περισσότερο που στρέφεται προς το παρελθόν, το περισσότερο που αντανακλά το μέλλον και το περισσότερο που, συνεπώς, πρέπει να πιστέψουμε στην έμπνευσή της. Αφού οι αληθινοί προφήτες είναι αυτοί που δεν καταλαβαίνουν τι λένε. Ακούστε περαιτέρω. Ποιες, η Ακαδημία έχει ρωτήσει, είναι οι πιο χρήσιμες εφαρμογές της αρχής της εθελοντικής και ιδιωτικής συσχέτισης που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για την ανακούφιση της μιζέριας, για την ανακούφιση της μιζέριας? Και ξανά, το να εκθέσετε την θεωρία και τις αρχές του συμβολέου της ασφάλισης και να δώσετε την ιστορία του και να συνέχετε από την λογική του και τα γεγονότα της ανάπτυξης των οποίων είναι ικανό αυτό το συμβόλαιο και οι διάφορες χρήσιμες εφαρμογές του δυνατές στην σημερινή κατάσταση της εμπορικής και βιομηχανικής προόδου. Οι εκδότες ομολογούν ότι η ασφάλιση, μια στοιχειώδης μορφή της οικονομικής αλληλεγγύης, έχει μια συσχέτιση στα πράγματα. Societas in re, δηλαδή ένας σύλλογος
τα κριτήρια του οποίου, βασισμένα σε καθαρά οικονομικές σχέσεις, αποφεύγουν τις αυθαίρετες υπαγορεύσεις του ανθρώπου, έτσι ώστε μια φιλοσοφία της ασφάλισης ή της αμοιβαίας εγγύησης της ασφάλειας, που θα συναχθεί από την γενική θεωρία των πραγματικών (ιν-ρε) κοινωνιών, θα περιέχει την φόρμουλα της καθολικής συσχέτισης, στην οποία κανένα μέλος της Ακαδημίας δεν πιστεύει. Και όταν, ενώνοντας υποκείμενο και αντικείμενο στην ίδια προοπτική, η Ακαδημία απαιτεί στο πλευρό μιας θεωρίας της συσχέτισης των συμφερόντων μια θεωρία της εθελοντικής συσχέτισης, μας αποκαλύπτει την πιο τέλεια μορφή της κοινωνίας. Με αυτόν τον τρόπο επιβεβαιώνει όλα όσα είναι στη μεγαλύτερη με τις πεποιθήσεις της. Ελευθερία, ισότητα, αλληλεγγύη, συσχέτιση. Χάρη σε ποια ασύλληπτη γκάφα έχει ένα τόσο εξαιρετικά συντηρητικό σώμα, προσφέρει στους πολίτες ένα νέο πρόγραμμα των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Ήταν με αυτόν τον τρόπο που ο Καϊάφας προφήτεψε την λύτρωση απαρνώντας τον Ιησού Χριστό. Πάνω στην πρώτη από αυτές τις ερωτήσεις, 45 απομνημονεύματα απευθύνθηκαν στην Ακαδημία μέσα σε 2 χρόνια. Μία απόδειξη ότι το θέμα ήταν υπέροχα ταιριαστό για την κατάσταση του δημοσίου μυαλού, αλλά ανάμεσα τόσους πολλούς ανταγωνιστές κανένας δεν κρίθηκε άξιος του βραβείου. Η Ακαδημία έχει αποσύρει το ερώτημα, ισχυρίζοντας ως λόγο την ανικανότητα των ανταγωνιστών, αλλά στην πραγματικότητα επειδή η αποτυχία του διαγωνισμού, όντας ο μόνος σκοπός που η Ακαδημία είχε κατά νου, τους επιβαλόταν να ανακοινώσουν χωρίς και άλλη καθυστέρηση ότι οι ελπίδες των φίλων της συσχέτισης ήταν αβάσιμες. Έτσι, τότε οι κύριοι της Ακαδημίας απαρνούνται στην συνεδριακή τους αίθουσα την διακήρυξή τους από το τρίποδο. Δεν υπάρχει τίποτα σε μια τέτοια αντίφαση που με συγκλονίζει και μακάρι ο Θεός να με συγκρατήσει από το να το καλέσω έγκλημα. Οι αρχαίοι πίστευαν ότι οι επαναστάσεις ανακοίνωναν την έλευσή τους με τρομερά σημεία και ότι ανάμεσα άλλα θαύματα τα ζώα ομιλούσαν. Αυτό ήταν μια αλληγορία, περιγραφική αυτών των απρόσμενων ιδεών και παράξενων λέξεων που κυκλοφορούν ξαφνικά αναμεταξύ στις μάζες σε κρίσιμες στιγμές και φαίνονται να είναι εξ ολοκλήρου χωρίς ανθρώπινο προηγούμενο, τόσο μακριά αποκομμένες είναι από την σφαίρα της συνηθισμένης κρίσης. Στην εποχή στην οποία ζούμε, κάτι τέτοιο δεν θα μπορούσε να αποτύχει να συμβεί, αφού είχαν με προφητικό ενστικτό και μηχανικό αυθορμητισμό pecudesque locute ή locutae, δεν ξέρω λατινικά, με συγχωρείτε, διακηρύξει την συσχέτιση. Οι κυρίοι της Ακαδημίας των Ηθικών και Πολιτικών Επιστημών έχουν επιστρέψει στην συνηθισμένη τους σοφροσύνη και με αυτούς η παράδοση έχει κατακτήσει την έμπνευση. Ας μάθουμε τότε πώς να διακρίνουμε την επουράνια συμβούλευση από τις συμφεροντολογικές κρίσεις των ανθρώπων και κράτησε το σίγουρο ότι στην συνομιλία των σοφών πιο αξιόπιστο είναι αυτό στο οποίο έχουν αφοσιώσει την λιγότερη σκέψη. Παρ' όλα αυτά η Ακαδημία, παραβιάζοντας τόσο άγαρμα με τις διαστήσεις της, φαίνεται να έχει νιώσει κάποια μετάνοια. Στην θέση της θεωρίας της συσχέτισης, στην οποία μετά από στοχασμό δεν πιστεύει πια, ζητάει για μια κριτική ανάλυση του καθοδικητικού και εκπαιδευτικού συστήματος του Πεσταλότσι, θεωρούμενο κυρίως στην σχέση του με την ευημερία και ηθικότητα των φτωχών τάξεων. Ποιος ξέρει, μήπως η σχέση ανάμεσα στα κέρδη και τους μισθούς, τη συσχέτιση, την οργάνωση της εργασίας σίγουρα πρέπει να βρεθούν στο βάθος ενός καθοδικητικού συστήματος. Δεν είναι η ζωή του ανθρώπου μια συνεχής μαθητεία. Δεν είναι η φιλοσοφία και η θρησκεία η εκπαίδευση της ανθρωπότητας. Το να οργανώσει την καθοδήγηση τότε θα ήταν να οργανώσει την βιομηχανία και να διορθώσει την θεωρία της κοινωνίας. Η Ακαδημία στις στιγμές που κατέχει κάποια διάβγεια πάντα επιστρέφει σε αυτό. Ποια επιρροή, ρωτάει ξανά η Ακαδημία, έχουν η πρόοδο και η θέληση για ηλική άνεση πάνω στην ηθικότητα ενός έθνους? Παρμένει στην πιο ξεκάθαρη της άγνοια της επαναστατικής σημασίας των προφητιών της, έχει τραβήξει στην άκρη την κουρτίνα στον σχολιασμό της. Τι τότε τόσο βαθιστόχαστο έχει ανακαλύψει σε αυτή την επικουρική θέση? Η θέληση για την πολυτέλεια και τις απολαύσεις της, μας λέει, η μοναδική αγάπη για αυτήν
αισθητή από την πλειονότητα, η τάση των καρδιών και των μυαλών να ασχολούνται αποκλειστικά με αυτήν, την συμφωνία των ατόμων και του κράτους, τη μετατροπή τους στο κίνητρο και το τέλος όλων τους των έργων, όλων τους των προσπαθειών και όλων τους των θυσιών, παράγουν γενικά και ατομικά αισθήματα που, ωφέλιμα ή επιβλαβείς, γίνονται αρχές της δράσης πιο ισχυρές μπορεί από οποιοσδήποτε άλλες που έχουν έως τώρα κυβερνήσει τους ανθρώπους. Ποτέ δεν είχαν οι μοραλιστές πιο ευνοϊκή ευκαιρία να επιτεθούν στον σενσουαλισμό του αιώνα, την διαφθορά των συνειδήσεων και την διαφθορά καθιερωμένη από την κυβέρνηση. Αντί για αυτό, τι κάνει η Ακαδημία των Ηθικών Επιστημών? Με την πιο αυτόματη ηρεμία εδραιώνει μια σειρά στην οποία η πολυτέλεια, για τόσο καιρό απαγορευμένη από στοικούς και ασκητές, αυτές τις αυθεντίες της αγιότητας, πρέπει να εμφανιστεί με την σειρά της ως πρακτική αρχή, όσο νόμιμη, όσο αγνή και όσο σπουδαία, όσο και όλες αυτές που προηγουμένως επικαλέστηκαν από την θρησκεία και την φιλοσοφία. Καθόρισε, μας λέει, τα κίνητρα της δράσης, αναμφίβολα τώρα απαρχαιωμένα και φθαρμένα, των οποίων η πολυτέλεια είναι ιστορικά ο προνοιακός διάδοχος, και από τα αποτελέσματα των προηγουμένων υπολόγισε τις συνέπειες του τελευταίου. Απέδειξε εν συντομία ότι ο Αρίστιπος ήταν μόνο πριν από τον αιώνα του και ότι το σύστημα της ηθικής του πρέπει να έχει την ημέρα του, μαζί και με αυτό του Ζήνωνα και του Εκ Κέμπης. Ασχολούμαστε τότε με μια κοινωνία που δεν θέλει πια να είναι φτωχή, που χλευάζει κάθε τι που κάποτε ήταν αγαπητό και ιερό σε αυτήν, ελευθερία, θρησκεία και δόξα, όσο δεν κατέχει πρώτα πλούτο, τον οποίο για να τον αποκτήσει υποτάσσεται σε κάθε βαναυσότητα και γίνεται συνένοχη σε κάθε είδους δειλών πράξεων. Και αυτή η φλεγόμενη δίψα για απόλαυση, αυτή η ακαταμάχητη θέληση να φτάσει στην πολυτέλεια, ένα σύμπτωμα μιας νέας περίοδου στον πολιτισμό, είναι ο υπέρτατος διοικητής, χάρη στον οποίο πρέπει να εργαστούμε για την κατάργηση της φτώχειας. Τα δε λέγει η Ακαδημία. Τι απογίνεται τότε το δόγμα της εξηλαίωσης και της εγκράτειας, η ηθική της θυσίας, της παραίτησης και του άριστου μέτρου? Τι απιστία προς την ανταμοιβή υποσχόμενη στην επόμενη ζωή και τι αψήφιση του Ευαγγελίου? Αλλά πάνω απ' όλα, μα τι δικαίωση μιας κυβέρνησης που έχει υιοθετήσει σαν σύστημά της το χρυσό κλειδί? Γιατί έχουν οι θρησκευτικοί άνδρες, χριστιανοί, Σένεκες, δώσει εκφορές μαζί με τόσο ανήθικα ρητά? Η Ακαδημία, ολοκληρώνοντας την σκέψη της, θα μας απαντήσει. Δείξε πως η πρόοδο της εγκληματικής δικαιοσύνης στην δίωξη και τιμώρηση των επιθέσεων κατά προσώπων και ιδιοκτησίας ακολουθεί και σηματοδοτεί της εποχής του πολιτισμού από την άγρια κατάσταση έως αυτή των καλύτερα κυβερνημένων εθνών. Είναι δυνατό ότι οι εγκληματικοί δικηγόροι στην Ακαδημία των Ηθικών Επιστημών προέβλεψαν τα συμπεράσματα των υποθέσεών τους? Το γεγονός, η ιστορία του οποίου τώρα μελετάτε και που η Ακαδημία περιγράφει με τις λέξεις πρόοδος της εγκληματικής δικαιοσύνης, είναι απλά η σταδιακή απάλυνση που εκφράζει τον εαυτό της συνάμα στις μορφές της εγκληματικής εξέτασης και στις ποινές που έχουν προκληθεί, σε αναλογία με όσο ο πολιτισμός αυξάνεται σε ελευθερία, φως και πλούτο. Έτσι ώστε η αρχή των καταπιεστικών θεσμών, όντας το ακριβώς αντίθετο όλων αυτών πάνω στον οποίο η ευημερία της κοινωνίας βασίζεται, να υπάρχει μια συνεχής εξάλειψη όλων των τιμημάτων του ποινικού συστήματος, μαζί και με όλων των δικαστικών σύνεργων. Και τελευταίο συμπέρασμα από αυτό το κίνημα είναι ότι η εγγύηση της τάξης δεν βασίζεται ούτε στον φόβο ούτε στη τιμωρία. Συνεπώς, ούτε στην κόλαση ούτε στην θρησκεία. Τι ανατροπή των δεχόμενων ιδεών, τι άρνηση όλων αυτών που είναι δουλειά της Ακαδημίας των Ηθικών να υπερασπίζεται. Αλλά εάν η εγγύηση της τάξης δεν βρίσκεται πια στον φόβο μιας τιμωρίας να υποφερθεί, είτε σε αυτή την ζωή είτε σε άλλη, πού τότε θα βρεθούν οι εγγυήσεις που προστατεύουν τα πρόσωπα και την ιδιοκτησία? Ή μήπως χωρίς καταπιεστικούς θεσμούς, τι απογίνεται η ιδιοκτησία? Και χωρίς την ιδιοκτησία, τι απογίνεται η οικογένεια? Η Ακαδημία, που δεν ξέρει τίποτα για όλα αυτά, απαντάει χωρίς σύγχυση. Αξιολόγησε τις διάφορες φάσεις της οργάνωσης της οικογένειας πάνω στο γαλλικό έδαφος από τα αρχαία χρόνια έως σήμερα. Που σημαίνει
καθόρισε με την προηγούμενη πρόοδο της οικογενειακής οργάνωσης τις συνθήκες της οικογένειας σε μια κατάσταση της ισότητας των περιουσιών, της εθελοντικής και ελεύθερης συσχέτισης, της καθολικής αλληλεγγύης, της ηλικής άνεσης και της πολυτέλειας και της δημόσιας τάξης χωρίς φυλακές, δικαστήρια, αστυνόμους ή δήμιους. Θα υπάρξει συγκλονισμός, ίσως, βρίσκοντας ότι η Ακαδημία των Ηθικών και Πολιτικών Επιστημών, αφού είχε σαν τους τολμηρότερους καινοτόμους αμφισβητήσει όλες τις αρχές της κοινωνικής τάξης, θρησκεία, οικογένεια, ιδιοκτησία, δικαιοσύνη, δεν έχει επίσης προτείνει αυτό το πρόβλημα. Ποια είναι η καλύτερη μορφή της κυβέρνησης? Πραγματικά, η κυβέρνηση για την κοινωνία είναι πηγή κάθε πρωτοβουλίας, κάθε εγγύησης, κάθε μεταρρύθμισης. Θα ήταν τότε ενδιαφέρον να ξέρουμε αν η κυβέρνηση, όπως συνιστάται από την Χάρτα, είναι επαρκές για την πρακτική επίλυση των ερωτήσεων της Ακαδημίας. Μα θα ήταν παρεξήγηση των μάνταιων να φανταστούμε ότι προχωρούν με επαγωγή και ανάλυση. Και ακριβώς επειδή το πολιτικό πρόβλημα είναι ένα κριτήριο ή επακόλουθο των παρουσιάσεων που απαιτήθηκαν, η Ακαδημία δεν μπορούσε να το προσφέρει για διαγωνισμό. Ένα τέτοιο συμπέρασμα θα άνοιγε τα μάτια της και, χωρίς να περιμένει για τα απομνημονεύματα των ανταγωνιζόμενων, θα έσπευδε να καταστήλει ολόκληρο το πρόγραμμά της. Η Ακαδημία έχει προσεγγίσει την ερώτηση από πάνω και έχει πει: τα έργα του Θεού είναι πανέμορφα στην δικιά τους ουσία. Justificata in seme tipsa. Είναι πραγματικά επειδή με μία φράση είναι δικά του. Οι σκέψεις του ανθρώπου ομοιάζουν πυκνούς ατμούς διάτριτους από μακριές και στενές αναλαμπές. Τι είναι τότε η αλήθεια σε σχέση με εμάς και ποιος ο χαρακτήρας της βεβαιότητας? Σαν να μας είχε πει η Ακαδημία, θα επαληθεύσεις την υπόθεση της ύπαρξής σου. Την υπόθεση της Ακαδημίας που σε ανακρίνει, τις υποθέσεις του χρόνου, του χώρου, της κίνησης, της σκέψης και των νόμων της σκέψης. Τότε θα μπορέσεις να επαληθεύσεις την υπόθεση της εξαθλίωσης, την υπόθεση της ανισότητας των συνθήκων, την υπόθεση της καθολικής συσχέτισης, την υπόθεση της ευτυχίας, τις υποθέσεις της μοναρχίας και του ρεπουμπλικανισμού, την υπόθεση της πρόνοιας. Μια ολοκληρωμένη κριτική του Θεού και της ανθρωπότητας. Επικαλούμε το πρόγραμμα της έντιμης κοινότητας. Δεν είμαι εγώ αυτός που καθόρισε τα κριτήρια της εργασίας μου. Είναι η Ακαδημία των Ηθικών και Πολιτικών Επιστημών. Τώρα, πώς μπορώ να ικανοποιήσω αυτά τα κριτήρια, εάν και εγώ ο ίδιος δεν είμαι πρικισμένος με το αλάθητο? Με μία φράση, εάν δεν είμαι ο Θεός ή αλλιώς θεϊκός. Η Ακαδημία ομολογεί τότε ότι η θεϊκότητα με την ανθρωπότητα είναι ταυτόσιμη ή τουλάχιστον αλληλένδετη. Μα η ερώτηση τώρα βρίσκεται στο τι αποτελεί αυτή την σχέση. Τέτοιο είναι το νόημα του προβλήματος της βεβαιότητας. Τέτοιο είναι το αντικείμενο της κοινωνικής φιλοσοφίας. Έτσι, τότε, στο όνομα της κοινωνίας που ο Θεός εμπνέει, η Ακαδημία απαντάει. Στο όνομα της ίδιας κοινωνίας είμαι ένας από τους προφήτες που προσπαθούν να απαντήσουν. Το έργο είναι τεράστιο και δεν υπόσχομαι να επιτύχω. Θα πάω όσο μακριά όσο μου δώσει ο Θεός δύναμη. Αλλά ό,τι και να κάνω δεν προέρχεται από εμένα. Η σκέψη που εμπνέει την πένα μου δεν είναι προσωπική και τίποτε από αυτά που γράφω δεν μπορούν να αποδοθούν σε εμένα. Θα δώσω τα γεγονότα έτσι όπως τα έχω δει. Θα τα κρίνω με αυτά που θα έχω πει. Θα καλέσω κάθε τι με το δυνατότερο του όνομα και κανένας δεν θα προβληθεί. Και κανένας δεν θα προσβληθεί. Θα ερευνήσω ελεύθερα και με τις κανόνες της μαντείας που έχω μάθει στο νόημα του θεϊκού σκοπού που τώρα εκφράζει τον εαυτό του μέσα από τα εφραδείς χείλη των σοφών και τα συνάρτητα μυρολόγια του λαού, και παρόλο που θα αρνηθώ όλα τα δικαιώματα εγγυούμενα από το Σύνταγμά μας, δεν θα είμαι διχαστικός. Θα δείξω με το δάχτυλό μου προς τα που μια άγνωστη επιρροή μας πρόχνει και ούτε οι πράξεις μου ούτε οι λέξεις θα είναι ενοχλητικές. Θα ταρακουνήσω το σύννεφο και παρόλο που θα το προκαλέσω να ρίξει αστραπή, θα είμαι αθώος. Σε αυτή την σοβαρή έρευνα προς την οποία η Ακαδημία με προκαλεί, έχω περισσότερο από δικαίωμα να πω την αλήθεια. Έχω το δικαίωμα να πω αυτό που νομίζω. Η γνώμη μου, οι λέξεις μου και η αλήθεια ας είναι ένα πράγμα, ένα και το αυτό. Και εσύ, αναγνώστη, αφού χωρίς αναγνώστη δεν υπάρχει συγγραφέας, είσαι το μισό μου έργο. Χωρίς εσένα, χτυπώ μόνο όργανα αχάλκινα. Με την βοήθεια της προσοχής σου θα μιλήσω θαύματα. Βλέπεις τον περαστικό ανεμοστρόβιλο αποκαλούμενο κοινωνία, από τον οποίο ξεσπάνε με εντυπωσιακή λαμπρότητα αστραπές, κεραυνοί και φωνές. Εύχομαι να σε προκαλέσω να βάλεις το δάχτυλό σου
στις κρυβές πηγές που το κουνούν. Μα προς αυτό το τέλος πρέπει να περιορίσεις τον εαυτό σου με την διαταγή μου σε μια κατάσταση καθαρής νόησης. Τα μάτια της αγάπης και της απόλαυσης είναι ανίκανα να αναγνωρίσουν την ομορφιά σε έναν σκελετό, την αρμονία σε γυμνά σπλάχνα, την ζωή στο μαύρο και πυγμένο αίμα. Συνεπώς, τα μυστικά του κοινωνικού οργανισμού είναι ένα σφραγισμένο μήνυμα στον άνθρωπο, το μυαλό του οποίου είναι μπερδεμένο από το πάθος και την προκατάληψη. Τέτοια μεγαλεία είναι ανέφικτα παρά με τον ψυχρό και ήσυχο στογασμό. Ανεχθείτε τότε, πριν αποκαλύψω στα μάτια σας τα φύλλα του βιβλίου της ζωής, να προετοιμάσετε την ψυχή σας με την σκεπτική κάθαρση που οι μεγάλοι δάσκαλοι του λαού, ο Σωκράτης, ο Ιησούς Χριστός, ο Άγιος Παύλος, ο Άγιος Ρεμί, ο Βάκωνας, ο Ντεκάρτ, ο Γαλιλαίος, ο Καντ κτλ. Έχουν πάντα ισχυριστεί για τους μαθητευόμενους τους. Όποιος και αν είσαι, ντυμένος με τα κουρέλια της μιζέριας, στολισμένος με τα αμφία της πολυτέλειας, σε επαναφέρω σε αυτή την κατάσταση της φωτεινής γύμνας που ούτε οι αναθυμιάσεις του πλούτου ή τα δηλητήρια της ζηλιάρας φτώχειας ελαττώνουν. Πώς να πιστούν οι πλούσιοι ότι η διαφορά των συνθήκων προκύπτει από ένα σφάλμα στους λογαριασμούς, και πώς οι φτωχοί στην ζητιανιά τους να συλληφθούν ότι ο ιδιοκτήτης κατέχει την ιδιοκτησία με καλές προθέσεις. Το να ερευνήσει τα βάσινα του εργάτη είναι για τον αργόσχολο η πιο ανυποφόρητη απασχόληση, ακριβώς όπως το να φερθεί δίκαια στους τυχερούς είναι για τον εξαθλιωμένο η πιο πικρή γουλιά. Κατέχεις υψηλή θέση, σε απαλλάσσω από αυτήν, ορίστε, είσαι ελεύθερος. Υπάρχει πάρα πολλή αισιοδοξία κάτω από αυτό το επίσημο κουστούμι, πάρα πολλή υποταγή, πάρα πολλή απραξία. Η επιστήμη απαιτεί μια ανατροπή της σκέψης. Τώρα η σκέψη ενός επισήμου είναι ο μισθός του. Η ερωμένη σου, πανέμορφη, παθιασμένη καλλιτεχνική είναι, μ' αρέσει να πιστεύω, κατεχόμενη μόνο από εσένα. Δηλαδή η ψυχή σου, το πνεύμα σου, η συνείδησή σου έχουν περάσει στο πιο χαρισματικό αντικείμενο της πολυτέλειας που η φύση και η τέχνη έχουν παραχάγει για την αιώνια βασάνιση των συναρπασμένων θνητών. Ξεχωρίζω από αυτό το θεϊκό μισό του εαυτού σου. Σε χωρίζω από αυτό το θεϊκό μισό του εαυτού σου. Στην τωρινή μέρα είναι πολύ να ευχηθείς για δικαιοσύνη. Πρέπει να βγάλεις την επίστρωση της φύσης του και το να σκέφτεσαι. Σε ξεχωρίζω από αυτό το θεϊκό μισό του εαυτού σου. Στην τωρινή μέρα είναι πολύ να ευχηθείς για δικαιοσύνη και συνάμα να αγαπήσεις μια γυναίκα. Το να σκέφτεσαι με μεγαλείο και καθαρότητα, ο άνθρωπος πρέπει να βγάλει την επίστρωση της φύσης του και να μείνει πιστός στην ανδρική του υπόσταση. Εξάλλου, στην κατάσταση στην οποία σε έχει βάλει, ο εραστής σου δεν θα σε ξέρει πια. Θυμήσου τη γυναίκα του Ιώβ. Ποια είναι η θρησκεία σου? Ξέχασε την πίστη σου. Και μέσα γάμοτο. Ποια είναι η θρησκεία σου? Ξέχασε την πίστη σου. Και μέσω της σοφίας γίνε άθεος. Τι μου λες? Άθεος παρά την υπόθεσή μας? Όχι, αλλά λόγω της υπόθεσής μας. Η σκέψη ενός θα έπρεπε να είχε ανυψωθεί πάνω από τα θεϊκά πράγματα για πολύ καιρό, ώστε να δικαιείται να υποθέσει μια προσωπικότητα πέρα από τον άνθρωπο, μια ζωή πέρα από αυτή την ζωή. Για τα υπόλοιπα, μην φοβάσαι για την σωτηρία σου. Ο Θεός δεν θυμώνει με αυτούς που οδηγούνται από τον λόγο στην άρνησή του, παραπάνω από όσο αγχώνεται για αυτούς που οδηγούνται από την πίστη στο να τον λατρέψουν. Και στην κατάσταση της συνείδησής σου, ο σιγουρότερος δρόμος για σένα είναι να μην σκεφτείς τίποτα γι' αυτόν. Δεν βλέπεις ότι με τις θρησκείες όπως και με τις κυβερνήσεις η πιο τέλεια είναι αυτή που θα ήταν η άρνηση όλων? Τότε άφησε καμία πολιτική ή θρησκευτική διάθεση να κρατήσει την ψυχή σου αχμάλωτη. Μόνο με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσεις τώρα να αποφύγεις να γίνεις κορόιδο ή αποστάτης. Αχ, είπα εγώ στις μέρες της ενθουσιαστικής νιώτης μου. Μα δεν θα ακούσω. Αχ, είπα εγώ στις μέρες της ενθουσιαστικής νιώτης μου. Μα δεν θα ακούσω το κουδουνιτό του δεύτερου εσπερινού της δημοκρατίας.
και οι παπάδες μας ντυμένοι σε λευκούς χιτώνες, τραγουδώντας με δωρικό τρόπο το ύμνο της επιστροφής. Άλλαξε ο Θεέ τους δεσμούς μας σαν τον άνεμο της ερήμου σε δροσιστικό αεράκι. Μα έχει απελπιστεί από τους δημοκράτες και δεν ξέρω πια ούτε θρησκεία ούτε παπάδες. Θα ήθελα επίσης, για να εξασφαλίσω διεξοδικά την κρίση σου, αγαπητέ αναγνώστη, να καταστήσω την ψυχή σου ανέστητη στην συμπόνια, ανώτερη της αρετής, αδιάφορη για την ευτυχία. Με αυτό θα ήταν πάρα πολλά να προσδοκίσω από ένα νεόφυτο. Θυμήσου μόνο και μην ξεχάσεις ποτέ ότι η συμπόνια, η ευτυχία και η αρετή, σαν την χαρά, την θρησκεία και την αγάπη, είναι μάσκες. Και έτσι τελειώνει, ας πούμε, η εισαγωγή στην φιλοσοφία της μιζέριας, ή αλλιώς γνωστό και προτιμόμενο από εμένα, το σύστημα των οικονομικών αντιφάσεων. Ξέρω, βαθύτατα φιλοσοφική για εισαγωγή, όμως θα έλεγα εγώ απολύτως αναγκαία για να καταλάβει πραγματικά τι εστί αναρχισμός, ή τουλάχιστον συγκεκριμένα ο μουσαλισμός του Προυδών. Εφόσον ο πανθεϊσμός του, η ας πούμε παρέκκλησή του προς την παράδοση και ας πούμε η αντιστροφή και η εργαλοποίηση των λόγων, ας πούμε, του κατεστημένου και των μεγάλων ειδόλων του κατεστημένου εναντίας αυτού. Έχει και ένα πολύ, θα έλεγα, ωραίο ειρωνικό ύφος που προτιμώ με αυτό που ο Μάρξ αναδεικνύει στο κεφάλαιο. Αλλά έτσι κι αλλιώς. Τώρα, εάν θα φτιάξω, ας πούμε, ένα άλλο ατομικό βίντεο, δηλαδή δικιάς μου προέλευσης, ή άμα θα συνεχίσω τη μετάφραση για το επόμενο μου βίντεο, δεν είμαι σίγουρος, θα δούμε πώς θα βγει αυτό. Ελπίζω να ήταν πιο υποφερτή η φωνή μου αυτή τη φορά, αν και τα διάφορα τυπογραφικά που ανίχνευσα στο τρίτο τμήμα με μπέρδεψαν αρκετά και κατέληξαν σε διάφορες διακοπές. Έτσι κι αλλιώς. Αυτά ήταν για σήμερα. Καλή σας μέρα. Καλός Αύγουστος και παρακαλώ διαβάστε Προυδών, ακόμα και στα αγγλικά.